Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι, χρόνια σας πολλά και πάλι. Οι γιορτές έχουν τελειώσει. Εμείς όμως είμαστε εδώ, θα σας κρατήσουμε παρέα μια μισή ώρα. Υπάρχουν κάποια θέματα τα οποία για αυτή τη φορά σας κρατήσαμε τελείως διαφορετικά όπως συνηθίζουμε στις εκπομπές μας. Αυτή τη βδομάδα θα ασχοληθούμε με τις γιορτές και τη χωρισμένη οικογένεια, ένα θέμα, το πρώτο μας θέμα, το οποίο έχουμε φέρει μία ψυχολόγο και ένα δικηγόρο, να το εξετάσουμε και από τις δύο τις πλευρές. Στο επόμενο μέρος της εκπομπής μας θα συνεχίσουμε με ένα θέμα διατροφής για την ψυχογενή ανορεξία στην εφηβική ηλικία, σε αγόρια και κορίτσια. Θα εξετάσουμε και αυτό το θέμα και θα κλείσουμε την εκπομπή μας με μια εταιρεία, την εταιρεία Βιταμέλεια, με την οποία θα ασχοληθούμε για υγεία και ομορφιά στο πρώτο μέρος της εκπομπής. Καιρός ήρθε να συζητήσουμε και να μιλήσουμε και να σας συστήσω τους καλεσμένους μας. Έχουμε φέρει εδώ τον κύριο Αβραμίδη. Καλησπέρα σας κύριε Αβραμίδη. Ο Γιώργος Αβραμίδης, είστε δικηγόρος, και την Φρόσο Μίτσιου, η οποία είναι ψυχολόγος. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Να ευχαριστήσουμε καταρχήν για την πρόσκληση και να ευχηθούμε και εμείς με τη σειρά μας τους τηλεθεατές μας χρόνια πολλά και Χριστός Ανέστη. Να είστε καλά, Φρόσο μου. Καλησπέρα και από μένα. Ευχαριστώ και εγώ για την πρόσκληση. Χαίρομαι που τα ξαναλέμε σε αυτό εδώ πέρα το τηλεοπτικό πλατό. Πιστεύω σήμερα ότι και οι δύο πλευρές, και του δικηγόρου και του ψυχολόγου, να μπορέσουν να πλαισιώσουν πολύ καλά αυτό το θέμα. Ακριβώς. Το θέμα μας είναι πολλές οικογένειες σε αυτό το διάστημα που περάσαμε, γιατί είχαμε και πολλά email, δεν σας κρύβω, ότι πραγματικά ο κόσμος ενδιαφέρεται για την εκπομπή μας, τους αρέσουν πάρα πολύ τα θέματα και ως συνήθως μας λένε και κάποιες κουβεντούλες που εμείς μπορούμε και τις μεταφέρουμε εδώ. Ένας προβληματισμός μιας κυρίας και κάποιων άλλων ατόμων ήταν η αιτία να κάνουμε αυτή τη σημερινή συζήτηση για τις γιορτές και τη χωρισμένη οικογένεια, πώς τα περάσανε, όπως και από τη δική σου την πλευρά, Φρόσο, η ψυχολογία των παιδιών και το διαζύγιο και τι λέμε στο παιδί. Να ξεκινήσουμε λίγο με εσάς, κύριε Αβραμίδη. Τι ορίζει ο νόμος σχετικά τώρα με τις γιορτές, ποια είναι τα δικαιώματα αυτά και πώς μπορούμε να τα μεταφέρουμε λίγο στο τηλεοπτικό μας κοινό? Κοιτάξτε να δείτε, ο νόμος το μόνο που ορίζει όταν χωρίζουν δύο γονείς, αυτό που λέει είναι ότι ο γονέας ο οποίος δεν διαμένει με το τέκνο δικαιούται να επικοινωνεί με αυτό. Αυτή είναι μόνο η έκφραση του νόμου. Από εκεί και πέρα τα υπόλοιπα εξειδικεύονται με τις δικαστικές αποφάσεις. Ο δικαστής δηλαδή είναι αυτός που εξειδικεύει κατά περίπτωση τον νόμο και την κάθε υπόθεση και ορίζει ποια θα είναι η επικοινωνία του παιδιού με τον γονέα με τον οποίο δεν διαμένει. Υπάρχει μία συνήθις δικαστική πρακτική εδώ και πάρα πολλά χρόνια, η οποία ορίζει σε γενικές γραμμές τα εξής. Μιλάω συνολικά τώρα, όχι μόνο για το Πάσχα, έτσι. Συνήθως το βλέπει ο πατέρας, ο οποίος είναι συνήθως ο άνθρωπος, ο οποίος δεν έχει την επιμέλεια, ο γονέας. Το βλέπει κάθε Τετάρτη και δύο Παρασκευοσαββατοκύριακα το μήνα, ένα μήνα το καλοκαίρι, που και αυτό δεν είναι σταθερό. Μπορεί άλλοι δικαστές το ορίζουν, ας πούμε, ως συνεχή το μήνα, παράδειγμα όλο τον Ιούλιο, άλλοι το κάνουν 15 μέρες τον Ιούλιο, 15 τον Αύγουστο. Και όσον αφορά τις θρησκευτικές εορτές, συνήθως αυτό που ορίζεται είναι ότι τα μονά έτη, για παράδειγμα, θα μένει το παιδί τα Χριστούγεννα και την πρώτη εβδομάδα, τη μεγάλη εβδομάδα του Πάσχα με τον πατέρα, και τα ζυγά έτη αντίστοιχα με την μητέρα, δηλαδή τα Χριστούγεννα και τη μεγάλη εβδομάδα, που είναι οι δύο κύριες εορτές. Τώρα η πρωτοχρονιά εκεί βέβαια εναλλάσσεται. Εάν ο ένας έχει τα Χριστούγεννα την πρώτη εβδομάδα, ο άλλος έχει την πρωτοχρονιά. Όμως αυτό που έχει σημασία και θα πρέπει να τονίσω, και θα ήθελα να περάσω αυτό το μήνυμα από την πολύ επιτυχημένη εκπομπή σας, δεν είναι τόσο το υπάρχον πλαίσιο επικοινωνίας, το οποίο κατά την άποψή μου είναι εντελώς λανθασμένο, αλλά το τι πρέπει να γίνει από πλευράς του νομοθέτη, ώστε να αλλάξει αυτό το σημερινό υπάρχον καθεστώς, το οποίο αναμφίβολα είναι προβληματικό. Το βλέπετε κι εσείς, το βλέπουμε όλοι μας, ότι υπάρχουν πάρα πολύ μεγάλα προβλήματα στις σχέσεις δύο γονέων όταν χωρίζουν, τα οποία όλα αυτά τα προβλήματα επιδρούν στην
αρνητικά στην ψυχολογία του παιδιού. Υπάρχουν πολλές εντάσεις, υπάρχουν πάρα πολλά μαλώματα. Όλα αυτά είναι καταστροφικά για το παιδί, θα σας τα πει και η αρμόδια. Ναι. Επομένως, λοιπόν, αυτό που νομίζω ότι θα πρέπει να συζητάει μια τέτοια πολύ επιτυχημένη εκπομπή και κάθε παρόμοια τέτοια εκπομπή είναι το πώς θα αλλάξει αυτό το πλαίσιο και θα γίνει καλύτερο προς όφελος των παιδιών τελικά. Εκεί καταλήγουμε και νομίζω ότι μια σωστή συνεργασία πλέον των δύο γονέων που είναι σε απόσταση καλό είναι να υπάρχει, ώστε να μην δημιουργούνται προστριβές, τα οποία όλα αυτά δεν κάνουν καλό στα παιδιά τελικά. Εκεί καταλήγουμε. Φρόσο μου, είναι η σειρά σου τώρα να ξεκινήσουμε λίγο από τη δική σου την πλευρά και θα συνεχίσουμε και με τον κύριο Αβραμίδη στην κουβέντα μας μέσα. Εμπλέκονται πάρα πολλά θέματα νομικά, αλλά νομίζω ότι όλο και περισσότερα διαζύγια ακούμε το τελευταίο διάστημα. Τα email στην εκπομπή μας δεν σταματάνε. Βάλαμε κάποιους δικηγόρους, ξεκινήσαμε κάποια θέματα. Είχαν πολύ μεγάλη επιτυχία, ό,τι και να κάναμε. Σίγουρα αγγίζουν την καθημερινότητα του κόσμου όλα αυτά. Και νομίζω ότι ήρθε η σειρά σου να μας εξηγήσεις λίγο από την πλευρά της ψυχολογίας πώς το θέμα μπορούμε να το δούμε. Νομίζω τουλάχιστον ότι από στατιστικής πλευράς, εδώ πέρα και με τον δικηγόρο, από το 2005 και μετά, περίπου, ότι ένα στους 4 γάμους αναγκάζεται να χωρίσουν το ζευγάρι. Βέβαια, εγώ δεν θέλω να μείνω τόσο στα στατιστικά, γιατί όπως ξέρετε πάντα υπάρχουν από πίσω και συμφέροντα και ανάλογα με τις εταιρείες και τι θέλουν να προωθήσουν. Το ζήτημα είναι ότι πλέον δεν είναι μία μειονότητα ένα ζευγάρι και πόσο μάλλον τα παιδιά χωρισμένων γονέων. Άρα είναι πιο σημαντικό εδώ να δούμε κυρίως πώς εμείς μπορούμε αυτό να το προσεγγίσουμε και τι μπορούμε να κάνουμε, γιατί δεν αφορά μόνο μια μητέρα και έναν πατέρα ή καλύτερα τον άντρα και τη γυναίκα ο χωρισμός, αλλά κυρίως τα παιδιά. Οπωσδήποτε εκεί είναι το και βάρος. Αυτό είναι το δικό μας το κομμάτι, το τι μπορούμε να κάνουμε. Γιατί αν θέλουμε λίγο να δούμε πολύ γενικά τους λόγους που φτάνει ένα ζευγάρι στο χωρισμό, το πρώτο και βασικό για εμάς τους ψυχολόγους είναι ότι υπάρχει απουσία επικοινωνίας ή πολύ κακή επικοινωνία. Και από εκεί ξεκινάει και το πρόβλημα ουσιαστικά για να φτάσουν στο χωρισμό το ζευγάρι. Το ζήτημα είναι ότι πολλές φορές θα ακούσουμε είτε τη γυναίκα που πιο συχνά έρχεται σε έναν ψυχολόγο, βέβαια μπορεί να έρθει και ένας άντρας, απλά πιο συχνά έρχεται η γυναίκα, η οποία απλά θα παρουσιάσει ότι δεν υπάρχει επικοινωνία με τον σύντροφό της, με τον σύζυγό της. Από εκεί και πέρα όμως η επικοινωνία φέρνει και άλλα προβλήματα, φέρνει και άλλες δυσκολίες, με αποτέλεσμα τις δυσκολίες αυτές να τις αντιλαμβάνονται τα παιδιά. Όσο και αν προσπαθούν οι γονείς να το κρύψουν. Ακριβώς, αυτό δεν κρύβεται. Και ίσως εκεί πέρα να είναι το λάθος, ότι προσπαθούμε να κρύψουμε κάτι το οποίο τα παιδιά το αντιλαμβάνονται πολύ πιο γρήγορα. Από ότι εμείς προσπαθούμε σε όλη αυτή την πορεία να το κρύψουμε. Έχουμε, συγγνώμη που σε διακόπτω, καλό θα είναι να περάσουν και κάποιες φωτογραφίες. Έχουμε υπάρχουν και κάποιες κάρτες. Να δείξουμε λίγο τις κάρτες, σιγά σιγά είναι εύκολο να περάσουν από το control. Νομίζω ότι εδώ αρχίζουμε και δείχνουμε κάποια πράγματα. Ναι, είναι οι κυριότεροι λόγοι τους οποίους αναφέρουν τα ζευγάρια τα οποία οδηγούνται στο χωρισμό. Είναι και αυτό που είπαμε εμείς για την επικοινωνία, το κομμάτι της επικοινωνίας. Είναι βέβαια και κάποιοι οικονομικοί λόγοι, γιατί όπως ξέρετε και ιδίως στις μέρες αυτές, όταν δεν υπάρχει ένα συγκεκριμένο οικονομικό budget σε ένα σπίτι, αυτό φέρνει προστριβές, οπότε το μπαλάκι πηγαίνει από τον ένα σύντροφο στον άλλον. Άρα αυτό είναι ένας ακόμη λόγος. Και σήμερα τα πράγματα δεν οδηγούνται σε καλό δρόμο, λόγω του ότι και η οικονομική κρίση έχει χτυπήσει τις οικογένειες. Οι δουλειές έχουν λιγοστέψει, μέσα στο σπίτι γίνονται γκρίνιες. Τα παιδιά ακούνε, επομένως καταλήγουμε σε τέτοια θέματα. Σαφώς, και ας μην ξεχνάμε ότι και ένας ακόμη λόγος που ένα ζευγάρι έρχεται σε ρήξη είναι γιατί υπάρχουν κάποιοι προσωπικοί λόγοι. Στους προσωπικούς λόγους δεν θα μπορούσα να πω μόνο ότι μπορεί να υπάρξει ένα τρίτο πρόσωπο, γιατί σε αυτό θεωρώ πως ευθύνονται και οι δύο. Σε κανένα ζευγάρι δεν φταίει μόνο το ένα άτομο, ευθύνονται και οι δύο για να φτάσουμε σε αυτό το σημείο. Αυτό που κυρίως εμένα με απασχολεί και νομίζω μπορεί να αναφερθεί εδώ είναι ότι για κάποια άτομα είναι πολύ σημαντικό το γεγονός ότι νιώθουν ότι έχουν χάσει κάποια χρόνια της ζωής τους. Ιδίως αν ο γάμος ήταν πολύ νωρίς σε ηλικία ή γιατί απλά είχε τύχει μια ανεπιθύμητη εγκυμοσύνη. Άρα βλέπουμε ότι ένας εκ των δύο, και δεν αναφέρομαι μόνο σε γυναίκα σε αυτό το σημείο, μπορεί να μας πει ότι δεν μπορεί άλλο αυτή την κατάσταση, γιατί νιώθει ότι έχει χάσει πολλά χρόνια από τη ζωή του ή τη ζωή της που ήθελε να ζήσει και αλλιώς. Εγώ θα ήθελα να διαβάσω κάτι και μετά να συνεχίσουμε με εσάς, κύριε Αβραμίδη. Μία άποψη που μας στείλανε με ένα email. Είμαι μητέρα 2 αγοριών 3,5 και 5 ετών.
και εδώ και 1 χρόνο είμαι σε διάσταση με τον πατέρα τους. Προσπαθώ η σχέση μαζί του να είναι όσο γίνεται καλύτερη και να τα βλέπει όσο μπορεί περισσότερο και να επικοινωνεί τηλεφωνικά μαζί τους καθημερινά, όποτε δεν μπορεί να τα δει. Το μόνο που με φοβίζει είναι να μην αλλάξει κάποια στιγμή αυτό από πλευράς του και σταματήσει να δείχνει αυτό του το σημερινό ενδιαφέρον. Θα είναι ένα μεγάλο πλήγμα για τα παιδιά του, τα οποία προς το παρόν αντιμετωπίζουν τη σημερινή κατάσταση όσο γίνεται πιο ανώδυνα, θα έλεγα. Για μένα το σημαντικότερο είναι να καταλάβουν οι γονείς πως ένα ζευγάρι μπορεί να χωρίσει, αλλά δεν πρέπει ποτέ να ξεχνάει πως ο ρόλος του ως γονείς δεν πάβει να ισχύει ποτέ. Νομίζω ότι αυτό είναι κάτι που μας αγγίζει και είναι μια αλήθεια, γιατί το βλέπετε κι εσείς και εσύ, Φρόσο μου, το καταλαβαίνεις. Οπότε δεν ξέρω τι να πω, αυτά μας τα στέλνουν οι τηλεθεατές και οι δύο οι πλευρές νομίζω ότι έχουν απόλυτο δίκιο, και τα παιδιά και οι γονείς. Εδώ λοιπόν να ρωτήσω τώρα τον κύριο Αβραμίδη για την επαφή με τη νέα οικογένεια, αν υπάρχει ένα νέο πρόσωπο στην οικογένεια, είτε από τη μεριά του μπαμπά είτε από την πλευρά της μαμάς. Κάνει καλό ή κακό αυτό το νέο πρόσωπο όταν εμφανίζεται και δεν είναι με μια σωστή πλευρά δοσμένο, με ένα νέο γάμο, ας πούμε? Πώς το αντιμετωπίζουμε αυτό? Νομίζω ότι, ίσως να εκφράσω και μια λίγο έτσι συντηρητική άποψη, νομίζω ότι δεν θα βοηθούσε την κατάσταση αυτό, τουλάχιστον για ένα πάρα πολύ μεγάλο διάστημα, μέχρι το παιδί να περάσει έτσι την εφηβεία, τουλάχιστον τα 12-13 έτη, για να μπορέσει να αντιμετωπίσει τέτοιες καταστάσεις. Νομίζω ότι θα πρέπει να προστατεύσουμε με κάθε τρόπο τα παιδιά και οι δύο. Γιατί συζούνε πολλά ζευγάρια, δηλαδή είναι πολύ δύσκολο από ό,τι καταλαβαίνω και ακούμε, αμέσως μετά από χωρισμούς, μετά από τέτοια διαζύγια, να εμπιστευτεί ο ένας τον άλλον και να πάνε κατευθείαν σε έναν επόμενο γάμο. Οπότε προτιμούν τη συμβίωση, η οποία όμως συμβίωση δεν ξέρουμε τελικά κατά πόσο εμπιστεύεται ένα παιδί να μπει, ή πόσο μια μητέρα, ένας πατέρας, όταν γίνονται αυτές οι συναλλαγές κατά τις γιορτές, εμπιστεύεται να πάει το παιδί σε ένα τέτοιο σπίτι με ένα δεύτερο άτομο, είτε είναι άντρας είτε είναι γυναίκα, και να πεις τώρα το παιδί μου θα πάει εκεί και πώς θα περάσει. Φρόσο μου. Εγώ νομίζω τώρα, ακούγοντας και τη νομική πλευρά, είναι ίσως πιο σημαντικό να αναρωτηθούν οι δύο σύντροφοι που πλέον είναι χωριστά, για ποιο λόγο προτιμούν να βάλουν στη ζωή τους ένα δεύτερο άτομο, ένα νέο άτομο. Γιατί πολλές φορές ο λόγος που βάζουμε ένα νέο άτομο στη ζωή μας είναι γιατί ενδεχομένως θέλουμε να καλύψουμε κάποια κενά της προηγούμενης σχέσης. Άρα λοιπόν, πρωτού φτάσουμε σε αυτό το σημείο, είναι καλό και οι δύο σύντροφοι να μείνουν για κάποιο διάστημα χωριστά, να ψάξουν λίγο τον εαυτό τους, να τα βρούνε κυρίως με τον εαυτό τους, να λύσουν τα δικά τους θέματα και ύστερα να προχωρήσουν σε μια νέα σχέση. Και αν αυτό γίνει, σε καμία περίπτωση δεν γνωρίζουμε στα παιδιά τον νέο σύντροφο, εκτός αν είναι η σχέση πάρα πολύ σημαντική. Και νιώθουμε ότι αυτό θα καταλήξει σε κάτι περισσότερο από μια περιστασιακή σχέση που απλά περνάμε καλά. Γιατί πολλές φορές τα παιδιά λένε, αν για παράδειγμα μάθουν, δηλαδή τώρα θα παντρευτείτε, τώρα θα μένει μαζί μας, τα παιδιά ακόμη νιώθουν ένα φόβο ότι θα τους αφήσουν, ότι δεν θα είναι πια η προτεραιότητά τους. Ανασφάλεια. Ναι, σαφώς. Ιδίως και αν είναι πολύ γρήγορη η μετάβαση από τον χωρισμό σε μια νέα σχέση του γονέα. Εγώ θα ήθελα να μιλήσουμε λίγο για το πώς αντιδρούν τα παιδιά στο διαζύγιο και να δούμε κάποιες χαρακτηριστικές αντιδράσεις και αν έχουμε την κατάλληλη κάρτα που θα ήταν εύκολο. Έχω βάλει μια κάρτα. Γενικότερα οι αντιδράσεις των παιδιών παρομοιάζουν πάρα πολύ με τις αντιδράσεις ενός ατόμου που πενθεί. Γιατί δεν πάβει να χάνουν κάτι. Όπως μια απώλεια, έτσι και εδώ πέρα το διαζύγιο είναι μια απώλεια για ένα παιδί. Γιατί χάνει την συγκεκριμένη του εικόνα για το πώς είναι ένα ζευγάρι, πόσο μάλλον πώς είναι οι γονείς του. Η κάρτα λοιπόν εδώ πέρα που έχω βάλει έχει να κάνει με σε κάθε ηλικία, στην προσχολική ηλικία για παράδειγμα, στη σχολική και στην εφηβεία, ποιες είναι οι πιο χαρακτηριστικές αντιδράσεις. Αυτές οι αντιδράσεις δεν σημαίνει ότι δεν τις παρατηρούμε στα επόμενα χρόνια, απλά σε εκείνο το διάστημα είναι πιο έντονες. Για παράδειγμα, στην ηλικία του νηπιαγωγείου, τα παιδιά παρατηρούμε ότι έχουν ένα έντονο φόβο, μην τυχόν και πάθει κάτι ο γονέας. Που έχει μείνει. Σαφώς. Φοβούνται πάρα πολύ να φύγουν από το σπίτι και να πάνε στο σχολείο, γιατί νιώθουν ότι θα τους εγκαταλείψουν. Γιατί για ένα μικρό παιδί νιώθει ότι ο πατέρας ή η μητέρα που έφυγε νιώθει ότι το έχει εγκαταλείψει. Αποχώρησε από το σπίτι. Σαφώς. Πολλές φορές μπορεί να σωματοποιούν αυτά τα οποία νιώθουν. Δηλαδή θα μας πούνε ότι έχουν πονοκέφαλο, ότι έχουν πυρετό, ότι δεν νιώθουν καλά. Πονάει κυλίτσα. Ακριβώς, ότι δεν θέλουν να φύγουν από το περιβάλλον του σπιτιού. Θα δούμε ότι έχουν διαφορές στον ύπνο τους, δεν κοιμούνται καλά, βλέπουν αρκετούς εφιάλτες.
αυτές, δεν θέλουν να φάνε. Υπάρχει δηλαδή μια αλλαγή γενικότερα στη ζωή τους. Αλλάζουν τα πάντα, δεν είναι κάτι. Βιώνουν τελείως διαφορετικά πράγματα. Ο ψυχισμός αλλάζει. Και καμιά φορά μπορεί να δούμε ότι ενώ έχουν λίγο μεγαλώσει σε ηλικία, γυρίζουν πίσω σε προηγούμενα στάδια. Δηλαδή θα θέλουν ξανά να βάλουν την πιπίλα, να φάνε ξανά από το πιπερό. Γιατί πολύ απλά η γέννη ηλικία την έχουν συνδέσει με μια ασφάλεια, μια προστασία. Αυτό θέλουν να νιώθουν. Μεγαλώνοντας λίγο τα παιδιά, όταν πάνε δηλαδή στην ηλικία του δημοτικού, είναι πιο έντονη η επιθετικότητά τους, πιο έντονος ο θυμός τους, νευριάζουν πάρα πολύ και με το γονέα που έχει μείνει και με το γονέα που έχει φύγει. Πολλές φορές θα δούμε επίσης ότι δεν μπορούν να συγκεντρωθούν εύκολα. Οι γονείς δηλαδή που έρχονται σε εμάς κυρίως έρχονται γιατί τα παιδιά δεν μπορούν να συγκεντρωθούν στο σχολείο, παραμελούν τα καθήκοντα. Και συνήθως είναι ο λόγος που θα έρθουν σε έναν ειδικό. Γιατί δεν πάνε καλά στο σχολείο. Που συνήθως απλά είναι η επιφάνεια, η συμπεριφορά του σχολείου. Από πίσω υποβόσκει κάτι. Που εμείς αυτό χρειάζεται να δούμε. Σε γενικές γραμμές, εγώ αυτό που θέλω να επισημάνω σε αυτά τα οποία λέμε είναι ότι τα παιδιά έχουν πάρα πολλές ενοχές. Πολλές φορές νομίζουν ότι τα ίδια έχουν φταίξει. Και θα δείτε χαρακτηριστικά, θα πούνε στον γονέα που έχει μείνει ότι μήπως αν ήμουν ένα καλό παιδί, αν ας πούμε διαβάσω τα μαθήματα την επόμενη εβδομάδα, μήπως τελικά ο μπαμπάς ή η μαμά επιστρέψει στο σπίτι. Κάνουν πάρα πολλές ερωτήσεις για ποιο λόγο ας πούμε, ο μπαμπάς ή η μαμά δεν μένει στο σπίτι μαζί τους, για ποιο λόγο έφυγε. Και όλα αυτά πολλές φορές μπορεί να συνδυάζονται με το ότι το παιδί θα προσπαθήσει να γίνει ο γονέας στη θέση του γονέα. Δηλαδή θα προσπαθήσει να τον προστατεύσει, να τον παρηγορήσει. Αυτό βέβαια είναι λίγο λάθος και θα το πούμε στη συνέχεια, αλλά υπάρχει και τέτοια χαρακτηριστική αντίδραση. Και κλείνοντας τώρα στην εφηβεία, όταν ένας έφηβος βιώνει μια τέτοια φάση στη ζωή του, θα δούμε ότι ή θα απομονωθεί στο δωμάτιό του, δεν θέλει να μιλήσει σε κανέναν, ή θα λείπει πάρα πολλές ώρες από το σπίτι, παραμπελώντας ταυτόχρονα και το σχολείο, ή μπορεί κάποιες φορές να κάνει κάποιες πράξεις που αντιβαίνουν λίγο στην ένομη τάξη. Συνήθως αυτές είναι κυρίως οι αντιδράσεις. Βέβαια και εδώ υπάρχει θυμός, θλίψη, οργή, που χρειάζεται κυρίως οι γονείς να γνωρίζουν αυτές τις συμπεριφορές και γι' αυτό και τις παρουσιάζουμε, ποιες είναι φυσιολογικές και αντίστοιχα τι μπορούν να κάνουν σε αυτή την περίπτωση. Ναι, κύριε Αβραμίδη, εγώ θα ήθελα να συνεχίσουμε μαζί σας την κουβέντα και να πούμε ότι υπάρχουν πολλές περιπτώσεις και έχει τύχει περιστατικά να ακουστούν, να πάρουν γονείς, ένας από τους δύο γονείς το παιδί και να τύχει να μην το επιστρέψουν όταν πρέπει. Η επίθεση που γίνεται από το άλλο άτομο μπορεί να είναι και ακραία. Δηλαδή κάποιος μπορεί να προβεί σε μηνύσεις ή εσείς πώς το βλέπετε αυτό το θέμα, η νομική πλευρά τι λέει? Κοιτάξτε να δείτε, σε αυτό που με ρωτάτε υπάρχουν δύο θέματα όσον αφορά την παράβαση της απόφασης σχετικά με την επικοινωνία. Υπάρχει καταρχήν ο πατέρας που, όπως σωστά είπατε, σε κάποιες περιπτώσεις δεν επιστρέφει το παιδί την ώρα που θα πρέπει να το επιστρέψει, κάτι το οποίο συνιστά νομικό ποινικό αδίκημα, το οποίο λέγεται παράβαση δικαστικής απόφασης, και υπάρχει και από την αντίστροφη πλευρά πάλι παράβαση της απόφασης σε πολλές φορές, όταν ο πατέρας πηγαίνει να παραλάβει το παιδί αλλά βρίσκει κλειστές τις πόρτες και δεν μπορεί να το πάρει. Δεν μπορεί να το πάρει. Υπάρχει μεγάλο πρόβλημα σήμερα με αυτό το θέμα. Είναι πολύ προβληματική η κατάσταση και υπάρχει μια μεγάλη αδράνεια της πολιτείας ως προς το να επέμβει και με κατάλληλες νομοθετικές ρυθμίσεις να πετύχει να αποφύγουμε τέτοιου είδους καταστάσεις. Δηλαδή, τι εννοώ? Θα μπορούσε, για παράδειγμα, να ήταν πολύ πιο αυστηρή ποινικά η τιμωρία του γονέα ο οποίος θα τολμούσε να κάνει παράβαση της δικαστικής απόφασης, ώστε να αποφευθεί αυτό το πράγμα. Αυτή τη στιγμή δεν είναι τόσο ο νόμος αυστηρός, όπως θα μπορούσε να είναι και πιο κατάλληλη από πλευράς της αστυνομίας, ας το πούμε, η επέμβαση, ώστε να βοηθήσει και να συνδράμει στην εκτέλεση της απόφασης. Και σε αυτό το κομμάτι πάσχει σήμερα η διοίκηση. Δεν υπάρχει μια, έτσι θα έλεγα, απουσία παντελής ως προς αυτό το τμήμα. Οι συνέπειες είναι είτε στη μία πλευρά είτε στην άλλη
Πάντως βαρύνουν τα παιδιά, γιατί το να εμφανιστεί και ένας αστυνομικός κάποια στιγμή, γιατί εμείς θέλουμε να εκδικηθούμε τον πρώην σύζυγο ή την πρώην σύζυγο για κάτι που έκανε, νομίζω ότι εδώ πρέπει να βάζουμε νερό στο κρασί μας που λέμε, γιατί έχω και κάποιες άλλες μαρτυρίες. Να σας πω κάτι όμως, εάν υπήρχε μια αυστηρή νομοθετική αντιμετώπιση, θα τολμούσε κάποιος γονέας να τολμήσει σε παράβαση δικαστικής απόφασης? Σίγουρα δεν έτσι, θα τολμούσε. Ναι. Υπάρχουν όμως και άλλα περιστατικά, όπως παραδείγματος χάρη όταν κάποιος δεν είναι συνεπής σε κάποια πράγματα. Δηλαδή μπορεί κάποιος ο οποίος έχει χωρίσει, ένα ζευγάρι, και ο σύζυγος να είναι ναυτικός ή να είναι στρατιωτικός ή αεροσυνοδός, διπλωμάτης, και να μην μπορούν να λάβουν την ευθύνη των υποχρεώσεων για κάποιες συγκεκριμένες ημερομηνίες που προβλέπεται από τον νόμο για να κρατήσουν τα παιδιά. Οπότε είτε είναι γυναίκα είτε είναι άντρας, γιατί δεν παίρνουμε θέση πλέον, λέμε ότι βαραίνει πάρα πολύ κάτι τη μία πλευρά, και πόσο υπομονή μπορεί να κάνει κάποιος. Αυτές οι περιπτώσεις οι οποίες ρωτάτε, νομίζω ότι είναι κάποιες εξαιρετικές. Δεν είναι οι συνήθεις που συναντούμε. Βεβαίως μπορούμε να τις συζητήσουμε και αυτές, αλλά σε κάθε περίπτωση αυτό που έχει για μένα σημασία είναι να μην συζητάμε σε αυτήν τη βάση το τι ορίζει μία απόφαση για την επικοινωνία. Εμένα η δική μου άποψη ως προς το θέμα αυτό, αλλά και γενικότερα ως προς την αντιμετώπιση του παιδιού από χωρισμένους γονείς, δηλαδή και ως προς την επιμέλεια, νομίζω ότι θα πρέπει να τεθεί σε μια εντελώς διαφορετική βάση από πλευράς της πολιτείας νομοθετικά, να απαγορεύσει εντός εισαγωγικών την πρόσβαση στα δικαστήρια. Δηλαδή να κάνει το κάθε τι πρώτα, να εξαντληθούν όλες οι προσπάθειες και οι δυνατότητες. Μέσα από την οικογένεια ίσως. Όχι. Πριν, είτε σε επίπεδο δικηγόρων, είτε σε επίπεδο συμβολογράφου ή δεν ξέρω πώς αλλιώς, με κατάλληλες διατάξεις που να το καθορίζουν αυτό, ώστε να μην αφήνουν τους δύο γονείς να πηγαίνουν στα δικαστήρια. Είτε αν θέλετε οικονομικά να επιβαρύνουν πάρα πολύ μια τέτοια πρόσβαση, είτε χρονικά, ώστε να αναγκαστούν οι δύο γονείς να λύσουν αυτά τα θέματα συνενετικά. Αυτή είναι η ουσία του προβλήματος. Αλλά ειδικά όσον αφορά την επικοινωνία που με ρωτάτε, νομίζω ότι είναι αδιανόητο να ορίζεται επικοινωνία γονέα με το παιδί του και το αντίστροφο μέσα από δικαστική απόφαση. Η επικοινωνία θα έπρεπε να ήταν ελεύθερη, και νομίζω ότι αυτό είναι μια αρχή στην παιδοψυχολογία. Θα ακούσουμε έτσι και τη γνώμη της αρμοδίας της ειδικού. Νομίζω ότι θα πρέπει να ήταν εντελώς ελεύθερη η επικοινωνία από την πρώτη μέρα, να μην χρειάζεται δηλαδή αυτή η χρονοβόρα διαδικασία να πας σε αποφάσεις, σε δικαστήρια και να τα τηρήσουν. Ναι, από την πρώτη μέρα θα έπρεπε να μπορεί να βλέπει ελεύθερα, έτσι, μέσα σε κάποια λογικά πλαίσια, δεν μιλάμε να γίνεται κατάχρηση έτσι, της ώρας, να μπορεί να έχει πρόσβαση ελεύθερη ο γονέας ο οποίος δεν διαμένει στο παιδί, δεν διαμένει με το παιδί, αλλά ακόμα και πριν συζητήσουμε μια τέτοια δυνατότητα, νομίζω ότι θα μπορούσαμε να συζητήσουμε ακόμα και τον θεσμό της συνάσκησης της επιμέλειας, ώστε να μην χρειαστεί να τεθεί τέτοιο θέμα επικοινωνίας του γονέα ο οποίος δεν διαμένει στο παιδί. Δηλαδή, να το πω έτσι με μία κουβέντα, ποια είναι η δική μου άποψη για αυτό το θέμα γενικότερα, την οποία θα πρέπει να σας πω την είχα καταθέσει και γραπτός πριν από 3 χρόνια στον τότε Υπουργό Δικαιοσύνης, τον κύριο Χατζηγάκη, επειδή είναι ένα θέμα το οποίο απασχολεί χιλιάδες, είναι ένα μείζον κοινωνικό θέμα. Λοιπόν, η άποψή μου είναι η εξής, ότι θα πρέπει να υπάρχει συνάσκηση καταρχήν, για να μην θεωρηθεί έτσι, ότι εκφράζω οποιαδήποτε άποψη έτσι, υποκειμενική ή για κάποιους άλλους λόγους σκοπιμότητας. Αν θέλετε την πρώτη άποψή μου, μπορούμε να συζητήσουμε να πάρει και την επιμέλεια εκ του νόμου η μητέρα. Έτσι, να το συζητήσουμε και αυτό, ώστε να αποφύγουμε τις δικαστικές διαμάχες, εάν μπορούμε να συζητήσουμε σε τέτοια βάση. Ή λοιπόν πρέπει να πούμε ότι θα έχει εκ του νόμου η μητέρα την επιμέλεια, ή θα πάμε σε κατάσταση συνάσκησης της επιμέλειας. Τι είναι η επιμέλεια που λέμε? Ναι, θα το εξηγήσω τι εννοώ. Διότι το καθεστώς αυτό που υπάρχει αυτή τη στιγμή σήμερα είναι καταστροφικό για την άποψή μου. Λοιπόν, τι εννοώ με τον όρο συνάσκηση της επιμέλειας? Θα μπορούσε να καθοριστεί
νομικά και με δικαστική απόφαση ότι το παιδί έχει 2 κατοικίες, όμως προσέξτε, σε ένα οικοδομικό τετράγωνο, ενδεχομένως και στην ίδια οικοδομή, πολύ κοντά πάντως, έτσι, ώστε να μπορούν να έχουν πρόσβαση και οι 2 γονείς στο παιδί και το παιδί να έχει αντίστοιχα την ίδια πρόσβαση και στους 2 γονείς, να μην υπάρχει αυτή η μετακίνηση, ας πούμε, που λένε πώς θα έχει 2 κατοικίες, να μπορεί το παιδί ανά πάσα στιγμή να είναι και στους 2 γονείς. Και από εκεί και πέρα, εάν κάποιος δεν θέλει από τους 2 γονείς, παράδειγμα ο πατέρας σου λέει εγώ θα φύγω, θα πάω κάπου αλλού πιο μακριά, αυτό είναι άλλο θέμα. Τότε μπορούμε να μιλήσουμε για την επικοινωνία που θα έχει, ας πούμε, αυτός ο πατέρας με το παιδί του. Όμως πρώτα, για να προστατέψουμε το παιδί, θα πρέπει να μιλήσουμε σε αυτή τη βάση. Σε 2 κατοικίες, στην ίδια οικοδομή, στο ίδιο οικοδομικό τετράγωνο. Αυτό θα ήταν ιδανικό, δεν γίνεται όμως πάντοτε. Να συνεχίσουμε λίγο με την κυρία Μίτσιου. Εγώ νομίζω με αφορμή όσο είπε εδώ πέρα ο δικηγόρος μας, μπορούμε να πούμε τι να αποφύγουν τελικά οι γονείς. Δηλαδή, ας πούμε, το βασικό, το να αποφύγουν να βάζουν το παιδί στη μέση και να κάνει το παιδί το δικαστή. Ποιος είναι ο δικαστής, είναι να του δίνουν το ρόλο του δικηγόρου ή να του δίνουν το ρόλο του ταχυδρόμου, ότι μεταφέρει ο καθένας τα μηνύματά του, αντί να πάνε οι ίδιοι και να συζητήσουν ανάμεσά τους ό,τι θέμα έχουν, ή να τους βάζουν το παιδί. Αυτό νομίζω χρειάζεται να αποφευχθεί. Επίσης, μπορούμε να πούμε στους γονείς να προτείνουμε να αποφεύγουν να ζητάνε από το παιδί να κρατάει μυστικά από τον άλλο γονέα. Ότι εμείς τα λέμε τώρα μεταξύ μας, αλλά στον άλλο το μπαμπά ή τη μαμά δεν θα το πει αυτό, θα μείνει σε εμάς. Επίσης, του λένε πάρα πολλές πληροφορίες, πάρα πολλές λεπτομέρειες. Δεν ξέρω πώς το νιώθουν και αν νιώθουν ότι ξεφορτώνουν από τύψεις και από ενοχές, αλλά κανένας μας δεν είπε ότι ένα παιδί αντέχει όλες αυτές τις πληροφορίες. Για το παιδί παραμένει ο μπαμπάς του και η μαμά του. Εγώ πιστεύω ότι προστατεύει και τον κάθε δηλαδή ένα τα γονέα. ονόματα, όχι ο μπαμπάς και η μαμά. Τα αυτό παιδιά δηλαδή τους προστατεύουν και τους 2 τους γονείς. Σαφώς και δεν γίνεται αυτό να αλλάξει. Και στις πιο μικρές ηλικίες θέλουν ακόμη ο μπαμπάς και η μαμά να είναι μαζί. Οπότε αποφεύγουμε όταν το παιδί είναι μικρότερο να κοιμάται μαζί μας στο κρεβάτι. Δεν είναι βοηθητικό αυτό γιατί δημιουργούμε μια σχέση εξάρτησης με το παιδί. Αποφεύγουμε επίσης να λέμε μπροστά στο παιδί άσχημα λόγια για τον άλλο γονέα, αν τον υποτιμούμε, γιατί στην ουσία υποτιμούμε τον εαυτό μας. Εμείς τον διαλέξαμε αυτόν τον άνθρωπο. Οπότε, όταν ξαφνικά μπροστά στο παιδί εμείς τον διαβάλουμε, στην ουσία διαβάλουμε τον ίδιο μας τον εαυτό. Υποτιμούμε τον ίδιο μας τον εαυτό. Να σε ρωτήσω κάτι που νομίζω ότι ο κόσμος θέλει να το ακούσει. Ο παππούς και η γιαγιά βοηθάει πολύ σε αυτή την ιστορία των χωρισμένων γονιών, για να κλείσουμε την κουβέντα μας εδώ. Λοιπόν, αυτό είναι μια καλή ερώτηση, διότι οι ίδιοι γονείς θα σας πούνε ότι ναι, μεν μας βοηθάει, οικονομικά ενδεχομένως και υποστηρικτικά, αλλά καμιά φορά ο παππούς και η γιαγιά από την πολλή αγάπη και το πολύ ενδιαφέρον για να υποστηρίξει το παιδί, θα του κάνει τα χατήρια, θα του δώσει πάρα πολλά δώρα για να καλύψει το κενό του γονέα που λείπει. Αυτό όμως μπορεί να είναι μια προσωρινή, ας πούμε, βοήθεια, όχι όμως, δεν έχει μακροχρόνιες συνέπειες θετικές για το παιδί. Αυτό που εμείς ζητάμε είναι ο παππούς και η γιαγιά να κρατάνε μια κοινή γραμμή με το γονέα, γιατί αλλιώς μετά ο γονέας φαίνεται κακός. Οπότε, τουλάχιστον στη δική μου την πλευρά, αυτό που λέω πάντα είναι ότι δεν πληγώνει το διαζύγιο, αλλά πληγώνει το παιδί η σχέση των γονέων πριν και μετά το διαζύγιο. Δηλαδή, οι φασαρίες, οι καυγάδες και όλα αυτά είναι που τον επηρεάζουν και όχι το διαζύγιο αυτό καθ' αυτό. Το θέμα το καλύψαμε, αλλά έχουν μείνει πάρα πολλά, εγώ θα έλεγα, τα οποία πιστεύω ότι και ο κόσμος σίγουρα θα θέλει να μας ξανακούσει σε μια άλλη μας συνάντηση. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τη σημερινή μας. Είμαστε στη διάθεσή σας όποτε να είστε καλά, σας ευχαριστώ πολύ και τους 2. Κυρία Αβραμίδη, εσάς από τη δική σας τη θέση. Φρόσο μου από τη δική σου τη θέση, και θα ήθελα να ξαναέχουμε μια τέτοια συζήτηση γιατί ο κόσμος το θέλει. Κάπου εδώ το πρώτο μέρος αυτό της εκπομπής μας θα κλείσει. Θα κάνουμε ένα μικρό διάλειμμα και θα επιστρέψουμε μετά, όπως σας είπαμε, νευρογενής ανορεξία στην εφηβική ηλικία για αγόρια και κορίτσια. Δείτε το σε λίγο. Επιστρέψαμε και πάλι μετά από το διάλειμμα που είχαμε από το πρώτο μέρος της εκπομπής μας και εδώ είμαστε για να συζητήσουμε το επόμενο θέμα. Στο επόμενο θέμα είναι κάτι που πάντοτε το σχολιάζουμε και στην προηγούμενη σεζόν είχαμε τέτοιο θέμα διατροφής. Θα μιλήσουμε για την νευρική ανορεξία, θα μιλήσουμε για την εφηβική νευρική ανορεξία σε μικρές ηλικίες και σε μεγάλες, γιατί όχι, και τις επιπτώσεις που έχει. Έχουμε μαζί μας σήμερα τη Στέλλα Σαρυπαναγιώτου, πτυχιούχο διατροφολόγο και διαιτολόγο. Καλησπέρα σου. Καλησπέρα. Έχεις να προσθέσεις κάτι σχετικά με την εξειδίκευσή σου? Έχω ένα μεταπτυχιακό γύρω από τις διατροφικές διαταραχές
και την παχυσαρκία και ασχολούμαστε πάρα πολύ ιδιαίτερα με το θέμα των διατροφικών διαταραχών και την ανορεξία. Ναι, πολύ εξειδικευμένο και νομίζω είναι κατάλληλο αυτό το θέμα που έχουμε στο κατάλληλο πρόσωπο σήμερα. Πολύ δύσκολο το θέμα αυτό και απασχολεί πάρα πολύ κόσμο. Πολλές φορές είναι σιωπηλό, λίγες φορές έρχονται είτε σε γιατρούς γυναικολόγους απευθύνονται για γυναίκες, είτε σε διατροφολόγους σε εσάς, αλλά νομίζω ότι και άντρες αγγίζει αυτό το θέμα. Ναι. Και νομίζω, Στέλλα, θα πρέπει να ξεκινήσουμε με την κλασική ερώτηση για το τι είναι η νευρική ανορεξία, για να έχουμε μια εικόνα και μια άποψη και για τους τηλεθεατές μας. Η νευρική ανορεξία, λοιπόν, είναι μία από τις πιο δύσκολες μορφές των διατροφικών διαταραχών. Και σε αυτό οφείλεται στο ότι καταλήγει πολλές φορές και στο θάνατο. Και το δύσκολο βέβαια είναι ότι στην νευρική ανορεξία τα άτομα δεν ζητάνε ποτέ βοήθεια από μόνα τους. Κάποιος πρέπει να καταλάβει τι συμβαίνει με τα άτομα αυτά και να τα φέρει στους ειδικούς για να ξεκινήσει η θεραπεία τους. Και νομίζω έχεις μια διαφάνεια η οποία δείχνει στην αρχή της συζήτησής μας και να προχωρήσουμε σχετικά με τις ηλικίες στις οποίες είναι πιο εμφανές αυτό που συμβαίνει και τι συνιστάται περισσότερο στα κορίτσια και στα αγόρια. Ναι, οι πιο συνήθεις ηλικίες καταρχάς εμφανίζεται περισσότερο σε κορίτσια στην εφηβεία, με ηλικία μεταξύ 13 με 20 ετών περίπου. Ένα 70% των έφηβων κοριτσιών φαίνεται ότι έχουν κάνει στη ζωή τους τουλάχιστον μία φορά δίαιτα και έχουν προσπαθήσει να χάσουν βάρος και φαίνεται ότι εάν τελικά αν χάσουν αυτό το βάρος που θέλουν να πετύχουν, έχουν πολύ μεγαλύτερες πιθανότητες να καταλήξουν στην ανορεξία. Δηλαδή η δίαιτα πολλές φορές πυροδοτεί μια τέτοια κατάσταση. Επιπλέον το 13% των εφήβων φαίνεται ότι έχουν κάνει κάποιες καθαρτικές μεθόδους, έχουν κάνει εμετούς ή υπεργυμναστική, έχουν πάρει διουητικά, με σκοπό φυσικά την απώλεια του βάρους. Κάπου διάβασα, σε διακόπτω λίγο, ότι και οι μητέρες πολλές φορές ευθύνονται για την νευρική ανορεξία των κοριτσιών και σήμερα, ειδικά επειδή είχαμε αυτή την εκπομπή, κάθισα και ασχολήθηκα λίγο παραπάνω, λένε ότι οι μητέρες κάνοντας εκείνες δίαιτα, ίσως τα κορίτσια με ένα έμεσο τρόπο ακολουθούν κάπως τη μητέρα τους και καταλήγουν σε κάποια τέτοια φαινόμενα, θα έλεγα. Δυστυχώς η μαμά για τα κορίτσια είναι ένα πρότυπο, όπως βέβαια και ο πατέρας για τα αγόρια. Δεν είναι μόνο γυναικεία υπόθεση ανορεξία, να πούμε. Υπάρχει και σε αγόρια, δυστυχώς, πολύ τελευταία εμφανίζεται κάτι τέτοιο. Όσον αφορά για τη μαμά, λοιπόν, αυτό που παρατηρούμε και είναι και αξιοσημείωτο, η μαμά πολλές φορές δεν θέλει να μεγαλώσει το παιδάκι της. Πέρα από το πρότυπο που αποτελεί σαν δίαιτα, δηλαδή βλέποντας μια έφηβη τη μαμά να θέλει να δυνατήσει, οπότε αυτό δημιουργεί μια κακή σχέση σίγουρα με το σώμα του παιδιού, όταν βρίσκεται σε ένα περιβάλλον με συνεχόμενες δίαιτες. Αλλά πολλές φορές οι ίδιες οι μαμάδες πιέζουν τα παιδιά τους να μην βάλουν βάρος, να μην είναι μικροσκοπικά και μικροκαμωμένα, και γι' αυτό καταλήγουν να μην τα ταΐζουν και όλες οι ίδιες μαμάδες. Επομένως, εκεί πρέπει να προσέξουν λίγο οι γονείς, να μην δίνουν άσχημες κατευθύνσεις στα παιδιά, ίσως και να είναι ενημερωμένοι, ίσως και με τις δικές μας τις συζητήσεις, έτσι όπως κάνουμε τώρα. Φυσικά, μακάρι να ακουστούμε. Ακριβώς, όχι θα ακουστούμε. Να ρωτήσω παρακάτω με ποιες μορφές εκδηλώνεται η νευρική ανορεξία. Η ανορεξία έχει δύο τύπους. Ο περιοριστικός τύπος, που απλά το άτομο περιορίζει σε σημαντικό βαθμό το φαγητό του και τον όγκο τροφής, και ο καθαρτικός τύπος, ο οποίος πέρα από τη μείωση της τροφής σε πολύ σημαντικό βαθμό, κάνει και, όπως είπαμε, κάποιες εκαθαριστικές μεθόδους, δηλαδή εμετούς ή πενιχάπια κτλ. Μάλιστα, οπότε αυτό, με συγχωρείς που σε διακόπτω, αυτή η μορφή είναι που μας δυσκολεύει και περισσότερο, γιατί πολλές φορές μπερδεύεται με την βουλημία, με την νευρογενή βουλημία, και ειδικά στα πρώτα στάδια εμφάνισης που το παιδί ήδη έχει πολλά κιλά, έχει κιλά παραπάνω. Έτσι, και εκεί χρειάζεται λίγο μεγαλύτερη διερεύνηση, να δούμε γιατί το παιδί θέλει να χάσει βάρος. Σίγουρα, ναι, είναι κάτι που μπορεί να μπερδευτεί αυτό. Για να συνεχίσουμε λίγο σχετικά με το πώς κάποιος χαρακτηρίζεται ανορεκτικός. Για να πούμε ότι ένα άτομο έχει ανορεξία, πρέπει ο δείκτης μάζας σώματος να είναι κάτω του 18,5. Να πούμε ότι ο δείκτης μάζας σώματος υπολογίζεται πάρα πολύ εύκολα αν διαιρέσουμε το βάρος με το τετράγωνο του ύψους. Όμως όσον αφορά τα παιδιά και τους εφήβους κυρίως, ελέγχουμε πάρα πολύ και τις καμπύλες ανάπτυξης, οι οποίες βρίσκονται στα βιβλιάρια υγείας των παιδιών, και όταν το παιδί είναι κάτω της 10 εκατοστιαίας, ποσοστιαίας μάλλον καμπύλης ανάπτυξης, τότε μιλάμε για ένα λιποβαρές άτομο.
Ναι. Όμως, επειδή δεν σημαίνει ότι όποιος είναι λιποβαρής ή πολύ αδύνατος είναι και ανορεκτικός, πρέπει να εξετάσουμε αν το άτομο, το παιδί που έχουμε απέναντί μας, έχει και μεγάλη ανησυχία και πολύ έντονο φόβο για την εικόνα σώματος. Σωστά. Είναι απαραίτητη προϋπόθεση να θεωρηθεί διαταραχή. Και είπες εικόνα σώματος και έχουμε ένα βίντεο εδώ το οποίο θα περάσει να το δουν και οι τηλεθεατές. Ένα πολύ χαρακτηριστικό νομίζω βίντεο, το οποίο δεν είναι και πολύ έτσι ωραίο να το βλέπει κανείς, αλλά απεικονίζει μια πραγματικότητα ενός ανορεκτικού ατόμου, θα έλεγα. Και καλό είναι να το παρακολουθήσουν και εμείς στη συνέχεια όμως θα συζητήσουμε λίγο για τους γονείς, γιατί αυτούς αφορά περισσότερο το θέμα, πώς θα καταλάβουν το παιδί τους πιθανόν πότε μπαίνει σε αυτή την κατάσταση της ανορεξίας, και συγχρόνως με τη συζήτησή μας βλέπουμε ότι περνάνε και κάποιες διαφάνειες οι οποίες είναι πολύ ενημερωτικές και πολύ κατατοπιστικές στον κόσμο. Φυσικά, επειδή όπως είπαμε και πριν, το άτομο με ανορεξία, ειδικά το παιδί, δεν θα ζητήσει ποτέ βοήθεια από μόνο του, πρέπει οπωσδήποτε το περιβάλλον και ειδικά οι γονείς, οι μαμάδες, να είναι πάρα πολύ κοντά τους και να αναγνωρίζουν τα συμπτώματα. Σημαντικό είναι λοιπόν να δουν οι γονείς αν υπάρχει μεγάλη απώλεια βάρους. Συνήθως τα άτομα αυτά χάνουν 20 και 30 κιλά πολλές φορές στην προσπάθεια τους να χάσουν κιλά, και αυτό γίνεται ακόρεστο. Συνεχίζουν ακόμα και ενώ χάσανε κιλά να συνεχίζουν να κάνουν δίαιτα. Στα κορίτσια, στα έφηβα κορίτσια, υπάρχει διακοπή της περίοδου ή πρωτογενής αμινόρια, όπως τη λέμε, δηλαδή όταν είναι πολύ μικρό το παιδάκι και δεν του έχει έρθει ακόμα περίοδος, μπορεί να μην έρθει ούτε μέχρι την ηλικία των 15-16 ετών. Πρέπει να το ψάξουμε. Ταράζεται όλο το εσωτερικό σύστημα. Βέβαια, όλο το αποδιοργανώνεται, θα λέγαμε με λίγα λόγια. Φυσικά. Ναι, είναι πολύ σημαντικό. Επιπλέον, όπως είπαμε, να έχουν και μεγάλη ανησυχία για την εικόνα του σώματός τους και την εμφάνισή τους. Συνήθως τα άτομα αυτά κάνουν υπεργυμναστική. Πολλές φορές οι γονείς ακούνε και φασαρία και αργά το βράδυ από τα δωμάτια που το παιδί προσπαθεί να κάνει κάποιες ασκήσεις προκειμένου να χάσει βάρος. Τα παιδιά αυτά κάνουν πάρα πολλές δίαιτες, μη ισορροπημένες, από θείους, φίλες, συγγενείς, από το ίντερνετ. Από ό,τι ακούσουν δηλαδή, και όχι από κάτι συγκεκριμένο όταν δεν υπάρχει λόγος. Δεν θα πάνε στον ειδικό. Δεν θα πάνε εύκολα στον ειδικό. Πολλές φορές ξαφνικά εμφανίζουν την επιθυμία να γίνουν χορτοφάγοι. Και αυτό χρειάζεται οπωσδήποτε να το διερευνήσουν οι γονείς, ειδικά αν δεν υπάρχουν τέτοια πρότυπα μέσα στην οικογένεια, ή ακόμα κάνουν και τις μεγάλες νηστείες χωρίς κάποιος να τους το πει. Έτσι. Και έχουν μια αιμονή κάποιες φορές με το να ασχολούνται με τη μαγειρική. Υπάρχουν φασαρίες στο τραπέζι για το ότι το φαγητό έχει πολύ λάδι, υπάρχουν πράγματα τρόφιμα στο τραπέζι που είναι παχυντικά. Και εκεί λοιπόν επιμένει το παιδί να μαγειρεύει το ίδιο και να ψωνίζει ακόμα το ίδιο, κάτι που θα πρέπει βέβαια να μην επιτρέπεται από τους γονείς. Είναι άτομα συνήθως απομονωμένα κοινωνικά, είναι παιδιά που δεν έχουν παρέες. Κάνουν δικές τους ομάδες ίσως. Κάποιες φορές φαίνεται ότι ψάχνουν να βρουν άτομα όμοιά τους για να συζητήσουν, και εκεί έχει και μια μεγάλη ευθύνη, θα λέγαμε, και το διαδίκτυο. Υπάρχουν πάρα πολλά φόρουμ τα οποία δεν τα ελέγχει κανένας, και μέσα από αυτά τα φόρουμ τα παιδιά παραπληροφορούνται ίσως. Βέβαια, φυσικά. Και όχι απλά παραπληροφορούνται, στηρίζουν και το ένα το άλλο. Δηλαδή λέει το ένα το άλλο. Τις ιστορίες του, το πώς περνάει. Μη φας, μπράβο σου που δεν έφαγες και τι ωραία που αδυνάτησες, ενώ τα πράγματα φυσικά δεν θα έπρεπε να είναι έτσι. Ακριβώς, δεν είναι έτσι. Και κάτι τελευταίο να το πούμε, ότι τα παιδιά αυτά φοράνε συνήθως πάρα πολλά ρούχα και φαρδιά ρούχα. Για να μην φαίνεται αυτό που για υπάρχει. να κρύψουν το πολύ αδύνατο σώμα τους. Όχι γιατί δεν θέλουν να το δείχνουν, γιατί ξέρουν ότι θα ακούσουν σχόλια και κάποιος θα επιμείνει για να φάνε. Παρ' όλα αυτά όμως αυτά νιώθουν ικανοποιημένα με αυτό που κάνουν και επιμένουν, νομίζω, και είναι ένα πρόβλημα, θα λέγαμε ότι είναι ασθένεια πραγματικά αυτό, η οποία αφορά και θέμα ψυχολογίας και θέμα διατροφολόγου. Δηλαδή από όλες τις πλευρές και αν το πιάσεις, θέλει οπωσδήποτε και από τους φορείς της ψυχολογίας και από τους διατροφολόγους υποστήριξη. Ένα άτομο τέτοιο πρέπει να το καταλάβει ή να το πάρει κάποιος γονιός από το χέρι, αν είναι σε μικρή ηλικία, και να προχωρήσουν μαζί για να δούνε πώς θα λυθεί αυτό το θέμα και πώς θα επανέλθει ξανά και θα ενταχθεί σε μια κανονική ζωή. Υπάρχουν συγκεκριμένοι τύποι ατόμων που παρουσιάζεται αυτό το φαινόμενο? Συγκεκριμένοι τύποι. Δηλαδή, σε ποια άτομα μπορεί να συμβεί? Σε ποια αυτό? άτομα, ναι. Μπορεί να συμβεί σε άτομα κυρίως που είχαν κάποιο βάρος αυξημένο στο παρελθόν. Ναι, προσπάθησαν. Μπορεί να είναι σε αποπαχή σαρκά άτομα, δηλαδή, που όπως είπαμε πριν δεν σταματήσαν ποτέ να κάνουν τελικά δίαιτα. Και μπορεί να είναι σε άτομα τα οποία έχουν κάποιες ευαισθησίες, έχουν κάποιες ψυχοκοινωνικές διαταραχές. Όπως είπαμε, μπορεί να είναι αποκλεισμένα και να είναι μόνο τους στο σπίτι τους για να μην βγαίνουν έξω.
πιο ευαίσθητα άτομα. Ναι. Έτσι. Δεν κάνει διακρίσεις, όπως είπαμε πριν, η ανορεξία, δυστυχώς. Είναι και σε συγκεκριμένες στιγμές της ζωής κάποιων ατόμων που μπορεί να εμφανιστεί αυτό. Δηλαδή μπορεί να τους έχει δημιουργηθεί κάποιο πρόβλημα, το οποίο πρόβλημα τους δημιουργήσει στην ανορεξία. Κάπως έτσι εγώ το φαντάζομαι, γιατί μου έχει τύχει ένα τέτοιο περιστατικό, το οποίο είχα συζητήσει με γυναικολόγο όμως, λόγω του ότι το κοριτσάκι έφτασε σε ένα σημείο να δυνατήσει ακόμα, να μην μπορεί να μιλήσει, να του αλλάξει όλο το σύστημα του το γυναικολογικό, να έρθει σε αμινόρια και να έχει πολλά προβλήματα πραγματικά, και η επανένταξή του ήταν σταδιακή. Και σιγά σιγά, όπως ήλθε σε αυτή την κατάσταση, νομίζω ότι σιγά σιγά πρέπει να επανέλθει σε μια κατάσταση. Ακριβώς. Δεν γίνεται και αμέσως να πάρει κιλά. Έτσι ακριβώς. Ο αργός ρυθμός είναι η λέξη κλειδί για την περίπτωση αυτή. Ένα παιδί με ανορεξία αντιλαμβάνεται τον φόβο, μάλλον νιώθει ότι θα το παχύνουν και δεν θέλει. Πρέπει λοιπόν να προσπαθήσει ο γονιός πρώτα να προσεγγίσει μια ομάδα ειδικών, εξειδικευμένων, το ξαναλέω, σε διατροφικές διαταραχές, γιατί δυστυχώς δεν γνωρίζουν όλοι πώς να χειριστούν αυτό το λεπτό κομμάτι. Χρειάζεται μια ομάδα που να αποτελείται από παθολόγο ή κάποιον ιατρό, οικογενειακό ιατρό, από ψυχολόγο και πολλές φορές και ψυχίατρο, εάν χρειάζεται το άτομο να πάρει κάποια φάρμακα ανάλογα στο πόσο βαθμό και πόσο χρόνιο είναι το πρόβλημα, από διατροφολόγο ο οποίος θα προσθέσει θρεπτικά στοιχεία στη διατροφή του για να βοηθήσει και την εγκεφαλική λειτουργία και την ορμονική λειτουργία. Και την ορμονική, βέβαια. Έτσι. Και φυσικά είναι πολύ μεγάλη συμμετοχή για η συμβολή ολόκληρης της οικογένειας. Εάν το παιδί είναι μόνο του, θα αποτύχει το πρόγραμμα. Θέλει κάποιον να έχει για οπωσδήποτε οικογένεια, και γι' αυτό προτείνουμε πολλές φορές και κάποιον οικογενειακό σύμβουλο για να στηρίξει την οικογένεια πια. Γιατί είναι οι πρώτοι που θα έρθουν σε εμάς για να απευθυνθούν και να δουν πώς μπορούν να βοηθήσουν τα άτομα που έχουν στην οικογένειά τους. Δύσκολα, αλλά νομίζω ότι κατατοπιστική η συζήτηση σημερινή. Να προχωρήσουμε σχετικά με το θέμα. Μου έρχεται στο μυαλό, γιατί έχουμε και μία πολύ ωραία διαφάνεια που δείχνει ένα άτομο στο ίντερνετ με τάσεις σχιζοφρένειας, δηλαδή φαντασία θα έλεγα εγώ. Για να ρωτήσουμε σχετικά με την ανορεξία και τη σχιζοφρένεια, τι υπάρχει, πώς σχετίζονται αυτά τα πράγματα. Η αλήθεια είναι πως δεν σχετίζονται. Δεν σχετίζονται. Έτσι, και δυστυχώς έχει παρερμηνευτεί λίγο μία ιδιαιτερότητα των ατόμων αυτών. Τα ανορεκτικά άτομα ακούνε πραγματικά μέσα τους μία φωνή, όσο και το έτσι περίεργο να μας ακούγεται. Απλά επειδή είναι κλειστά άτομα, θα έλεγα εγώ, και δεν επικοινωνούν τόσο πολύ με τον υπόλοιπο κόσμο. Ίσως και έτσι. Ίσως και γι' αυτό μέσα, μπορεί να είναι και από την ανάγκη τους να μιλήσουν με κάποιον, αλλά περισσότερο έχει να κάνει με την ατροφία του εγκεφάλου τους, με το ίδιο το νευρικό σύστημα, όπως και η διασταυρωμένη εικόνα που έδειξε και το βίντεο που θα δούμε, που είδαμε πριν. Η διασταυρωμένη εικόνα σώματος, λοιπόν, βλέπουν και ακούνε πράγματα και φαντάζονται πράγματα που δεν ισχύουν στην πραγματικότητα. Έχει να κάνει καθαρά με εγκεφαλική λειτουργία. Και για τη φωνή που λέγαμε πριν, την ανορεκτική φωνή, όπως τη λέμε, η ανορεκτική φωνή, η οποία πολλές φορές μπορεί να έχει και πραγματικό όνομα, να την ονομάζουν με όνομα βαφτιστικό κανονικά. Βαφτίζουν κανονικά ένα όνομα. Φυσικά. Τις μιλάνε, τις απαντάνε, μπορεί να ρωτήσουν αν πάχυνα, αν έφαγα, βοήθησέ με να μην φάω, και τις μιλάνε κανονικά. Και εκεί μπερδεύεται φυσικά με τη ψυχική νόσο της σχιζοφρένειας, που δεν είναι σχιζοφρένεια βέβαια. Δεν χρειάζεται να πάρει φάρμακα και ούτε όλα αυτά, απλά πρέπει να ξεδιαλυθούν κάποια πράγματα στις κατάλληλες ειδικότητες. Δεν χρειάζεται, εάν βέβαια πει κάτι αντίθετο ο γιατρός, αλλά το μόνο που χρειάζεται στην πραγματικότητα είναι να την αγνοήσουμε αυτή τη φωνή. Ναι. Τώρα νομίζω ότι έχει έρθει κατάλληλη στιγμή να ασχοληθούμε λίγο για τις επιπτώσεις που φέρνει αυτή η ασθένεια. Έτσι, και γι' αυτό είναι και πολύ δύσκολη αυτή η ασθένεια, γιατί οι επιπτώσεις είναι πάρα πολύ κακές. Ξεκινάνε από την εγκεφαλική λειτουργία που είπαμε και πριν. Τα άτομα αυτά λοιπόν έχουν πολλές φορές αδυναμία συγκέντρωσης, νευρικότητα, οξυφημία, κακή μνήμη. Πολλές φορές και ο όγκος του εγκεφάλου μικραίνει. Δηλαδή, αφυδατώνεται σχεδόν, θα λέγαμε, το εγκέφαλος των παιδιών αυτών. Η καρδιακική λειτουργία και αυτή προσβάλλεται, έχουν πολύ κακό κυκλοφορικό, έχουν κρύα άκρα συχνά και πολλές φορές μπορούμε να τα δούμε και μπλε τα άκρα τους από το κρύο. Το γαστρεντερικό του σύστημα έχουν πολλά φουσκώματα και δυσκολιότητα πολλές φορές, πολύ συχνά, και αυτά νομίζουν ότι παχύνανε. Οπότε εκεί κάνουν ακόμα περισσότερη δίαιτα, έτσι, και είναι το χειρότερο. Ή παίρνουν κάποια σκευάσματα πάλι για την ίδια. Καθαρτικά. Ή διουρητικά, έτσι ακριβώς. Και κάτι πολύ έτσι περίεργο, δημιουργείται ένα χνούδι στο δέρμα τους, το λανούγκο όπως λέγεται, και αυτό συμβαίνει για να προστατευτεί το σώμα από το κρύο.
Υπερτρίχωση, το ίδιο το σώμα αντιδράει, προσπαθεί να βρει τρόπο για να ανταπεξέλθει στην κατάσταση αυτή. Όλα αυτά όταν κάποιο άτομο αρχίσει και μπορεί να βοηθηθεί και μπορεί να πάρει συμβουλές, τα δέχεται και αρχίζει να παίρνει τροφή, σιγά σιγά επανέρχονται αυτά όλα που είπαμε. Ανάλογα με το πόσο χρόνια είναι η κατάσταση, αλλά εάν προληφθεί μέχρι το τέλος, δηλαδή πριν το τέλος της εφηβείας, τα περισσότερα είναι αναστρέψιμα. Και σε αυτό το σημείο θα άξιζε να πούμε και για την οστεοπόρωση. Ακριβώς, που περνάνε τα παιδιά αυτά. Και είναι σε μια ηλικία που είναι καθοριστική, θέλετε. 13 χρονών έχουν οστεοπόρωση. Γερνάει το οστικό σύστημα και αυτό γιατί μικραίνει η οστική πυκνότητα των κοκάλων. Αλλά αν πάλι προληφθεί, επειδή τα οστά αναπτύσσονται μέχρι τα 18-20, μπορεί να αναστραφεί αυτή η κατάσταση και τα παιδιά να βοηθήσουν σημαντικά το σκελετό τους μέσω από τις διατροφής. Να επανέλθει. Αισθάνονται ευτυχία αυτά τα παιδιά με τον τρόπο που ζουν στον κόσμο τους που ζουν? Μόνο ευτυχισμένα δυστυχώς δεν θα τα πούμε. Βέβαια μπορεί να έχουν μια ψευδαίσθηση ευτυχίας. Είναι παιδιά που πονάνε πάρα πολύ, πονάει το σώμα τους, πεινάνε πάρα πολύ, όλη τους τη ζωή εφίστανται μια διαρκή πείνα, την οποία δεν έχουν και πουθενά να την ομολογήσουν βέβαια, μόνο στην ανορροπητική φωνή το συζητάνε αυτό. Και είναι παιδιά πολύ αποκλεισμένα, με κατάθλιψη πολλές φορές, δεν επιτυχάνουν κοινωνικά, δεν κάνουν οικογένειες, παρότι συνήθως είναι τελειομανή παιδιά. Έχουν, στα εφηβικά τους χρόνια είναι καλοί μαθητές, είναι το καλό παιδί της οικογένειας, είναι καλοί αθλητές, αλλά δεν καταφέρουν να ισορροπηθούν στο μέλλον. Θα ήθελα να ρωτήσω κάτι πολύ απλό που ίσως σου το ρωτάνε και οι γονείς. Υπάρχει περίπτωση ανορεκτικού ατόμου η οποία να μένει σταθερή για πολλά χρόνια? Δηλαδή να είναι σε μια φάση, αλλά ούτε να διορθώνεται, ούτε να γίνεται πολύ πιο... Υπάρχουν τέτοια άτομα από την εμπειρία σου? Όσο το άτομο δεν τρώει, η κατάσταση στον οργανισμό χειροτερεύει. Έτσι, δηλαδή οι επιπτώσεις του περιβάλλοντος είναι ποικίλες, μπορεί να έρθει μια ίωση, τα άτομα αυτά έχουν πολύ χαμηλό νοσοποιητικό σύστημα. Πολύ σημαντικό. Οπότε μπορεί ανά πάσα στιγμή να γίνει το μοιραίο και γι' αυτό και 1 στα 5 άτομα πεθαίνει τελικά. Οι γονείς όταν αντιληφθούν ένα τέτοιο περιστατικό, είτε μέσα στην οικογένεια είτε σε φιλικό περιβάλλον, η πρώτη κίνηση που πρέπει να κάνουν ποια είναι, πού θα απευθυνθούν? Αρχικά, όπως αναφέραμε και πριν, πρέπει οι ίδιοι να κινητοποιηθούν. Δηλαδή δεν χρειάζεται να περιμένουν ώστε να πείσουν το παιδί τους να κινητοποιηθεί, να κάνει κάτι. Πρέπει οι ίδιοι να ενημερωθούν, να πάνε να συζητήσουν με τον γιατρό, με όποιον ειδικό έχουν κοντά τους σε πρώτη φάση. Και έπειτα είναι πολύ σημαντική και η συμβολή των διατροφολόγων, διότι οι γονείς κάνουν το εξής λάθος, να προσπαθήσουν να μπουκώσουν το παιδί με φαγητό. Απευθείας δεν γίνονται αυτά τα πράγματα. Νομίζω το αντίθετο αποτέλεσμα φέρνουν. Έτσι ακριβώς. Δεν γίνεται. Πολύ λίγο και σιγά σιγά. Πολύ λίγο και σιγά σιγά και ποτέ κρυφά. Ποτέ κρυφά δεν δίνουμε σε ένα παιδί παραπάνω λάδι στο φαΐ του, παραπάνω ζάχαρη, παραπάνω αλάτι. Μπορεί να κάνουμε και πρόβλημα στην ίδια του την υγεία. Το γρήγορο και το άμεσο νομίζω ότι κάνει κακό. Έτσι δεν είναι? Έτσι ακριβώς. Θα πρέπει όλα με μέτρο Έτσι ακριβώς. Μα το παιδί το ίδιο δεν θέλει να παχύνει. Και αν ο γονιός πιάσει κάποια στιγμή το παιδί να τρώει, γιατί όπως είπαμε πεινάει πολύ και μπορεί κάποια στιγμή να ξεφύγει από τον δικό του έλεγχο όπως τον έχει ορίσει, και ο γονιός φυσικά θα χαρεί βλέποντας το παιδί του να τρώει, θα του πει ένα μπράβο. Εκείνο το μπράβο, όταν θα το ακούσει το ανορεκτικό άτομο, είναι σαν να του λες ότι ξέφυγες από τον έλεγχό σου, έφυγες από το όριο που έθεσες. Οπότε αυτό τιμωρείται ακόμα περισσότερο μετά. Και θέλει πολύ λεπτούς χειρισμούς, πολύ μικρά βηματάκια. Να πω στο σημείο αυτό ότι πρέπει οι γονείς να μας εμπιστεύονται και εμάς τους διατροφολόγους, γιατί προτείνουμε ένα διατροφολόγιο για αρχή πάντα πολύ κοντά σε αυτά που ήδη τρώει το παιδί. Η δικιά μας η αρχή λέει φάει όσο τρως και λίγο παραπάνω. Οπότε ο γονιός με το που έρχεται σε εμάς και βλέπει ένα διατροφολόγιο που να προτείνουμε σχεδόν λιγοθερμικό, λέει τι, μόνο αυτό, βάλε κι άλλο να φάει το παιδί μου κτλ. Και στο σπίτι κάνουν άλλα πράγματα. Είναι η αρχή επομένως. Εγώ θα ήθελα να ρωτήσω και κάτι ακόμα, το οποίο πιστεύω ότι πολλοί γονείς αναρωτιούνται. Άρα για αυτά τα περιστατικά περνάνε μέσα από σχολεία, μέσα από πανεπιστήμια. Δηλαδή σημαίνει ότι κάποιο άτομο ανορεκτικό πηγαίνει σε ένα σχολείο, πηγαίνει σε ένα πανεπιστήμιο. Υπάρχει έλεγχος, ενημέρωση στους γονείς. Τι ακούς εσύ, πώς τα βλέπεις τα πράγματα? Η εμπειρία σου τι λέει? Ότι κάποιος ενδιαφέρεται για ένα ανορεκτικό παιδί που είναι μέσα σε ένα σχολείο, καθηγητής, δάσκαλος, κάποιος από το πανεπιστήμιο βλέπει ένα άτομο, γιατί όλα αυτά τα φαινόμενα εκεί τα συναντάμε. Υπάρχει τέτοιο πράγμα? Δηλαδή υπάρχει ενημέρωση μεταξύ γονέων και μεταξύ καθηγητών, γίνονται κάποιες βοήθεια ζητάει ο κόσμος? Είναι καλύτερα από παλιά, όχι όπως θα έπρεπε, να το πούμε έτσι γενικά. Πολλές φορές έρχονται παιδάκια
Και στην παχυσαρκία ευτυχώς συμβαίνει αυτό. Έρχονται παιδάκια που ο γυμναστής στο σχολείο ή ο δάσκαλος έχει άμεση επαφή με αυτό. Έχει καταλάβει κάτι και έχει ενημερώσει τους γονείς. Μάλλον έρχονται οι γονείς με τα παιδάκια τους, γιατί το παιδάκι δεν θα έρθει. Και φαίνεται ότι κάποιος τους είπε κάτι, οπότε είναι καλό. Απ' την άλλη, η γενιά των γονιών, των νέων γονιών τώρα, είναι πιο ενημερωμένη και με το διαδίκτυο και με τις τηλεοράσεις και τις εκπομπές από τη δική μας που ακούνε τέτοια πράγματα και ευτυχώς ενημερώνονται. Ακόμα περισσότερο. Έτσι, ευτυχώς. Αλλά και οι επαγγελματίες υγείας αρχίζουν να εξειδικεύονται λίγο περισσότερο στο κομμάτι αυτό που μέχρι τώρα ήταν μόνο οι ψυχίατροι, οι ψυχολόγοι και δεν μπορούσαν μόνοι τους να κάνουν 100% τη δουλειά που έπρεπε. Έτσι, αλλά τα πράγματα δεν είναι ακόμα όπως θέλαμε, όπως θα θέλαμε να είναι. Εσείς, σίγουρα. Και κάπου εδώ πριν κλείσουμε τη σημερινή αυτή συζήτηση, να μιλήσουμε λίγο για κάποιες διατροφικές συμβουλές που θα μπορούσαμε να μας δώσετε μέσα από αυτή την εκπομπή στον κόσμο που μας ακούει, απλές. Λοιπόν, διατροφικές συμβουλές θα ήταν ίσως και παράτολμο να πούμε κάτι συγκεκριμένο, γιατί η ανορεξία είναι πολύ εξειδικευμένη κατάσταση και το κάθε άτομο θέλει εξατομικευμένη παρακολούθηση και παρότρινση. Έχει να κάνει σε ποιο χρόνο το συνειδητοποιήσαμε και πότε καταλάβαμε το παιδί είναι ανορεκτικό. Σίγουρα χρειάζεται να μας πει και ένας παθολόγος, ένας γιατρός, αν το άτομο χρειάζεται να νοσηλευθεί. Οπότε εκεί μπορεί να χρειάζεται παρεντερική σύντηση, δηλαδή με ορό ή με άλλα συμπληρώματα μέσα από το νοσοκομείο. Και εκεί γίνονται και άλλες εξετάσεις, άλλου είδους εξετάσεις, αιματολογικές, ουρολογικές και πολλά ακόμα. Πολλές φορές επιβάλλονται να γίνονται και ακόμα και από την πλευρά μας. Πριν ξεκινήσετε οτιδήποτε. Βέβαια. Το μόνο λοιπόν που θα τονίσω ξανά για ακόμα μια φορά είναι από λίγο και όσο μπορεί το παιδί. Και να μην φτάσουμε σε αυτό το σημείο. Ποτέ. Και φυσικά και να μην φτάσουμε ποτέ σε αυτό το σημείο, γονείς να παρακολουθούν τα παιδιά τους, να είναι κοντά στα παιδιά τους, να τους μιλάνε, να τους αγαπάνε, να τα αγαπάνε, ακόμα και να μην το παίρνουν μέσα τους, δηλαδή ακόμα και ο χειρότερος γονιός να είναι. Πρέπει αυτό το παιδί να βοηθηθεί. Ακριβώς. Έτσι, να μην νιώθει ότι φταίει αυτό σε κάτι που έκανε παλιά, σε κάτι που μπορεί να είπε παλιότερα, κάποιο γεγονός που να πέρασε. Το παιδί από μόνο του μπορεί να αναπτυχθεί μέσα από το περιβάλλον που ζει, να δει κάτι και να επηρεαστεί και γι' αυτό χρειάζεται να είναι κοντά και να το υποστηρίξουμε. Και πολλές φορές νομίζω ότι από μια απλή στεναχώρια μπορεί να ξεκινήσει κάτι, να χάσουμε εμείς τον έλεγχο, να μην το πάρουμε στα σοβαρά, αλλά να μείνει κάτι και να προχωρήσει και να γίνει κάτι χειρότερο. Έτσι ακριβώς. Έτσι ακριβώς. Και να πω λίγο κάτι τελευταίο εδώ, στο σημείο της οικογένειας, όσον αφορά τα κοριτσάκια, να προσέχουν λίγο και οι παπάδες τις κουβεντούλες τους, γιατί καμιά φορά μπορεί να πούνε ένα πείραγμα για την κυλίτσα του παιδιού και να το πάρει στα σοβαρά. Και να το πάρει στα σοβαρά και να μην ξεχνάμε ότι είναι το αντρικό πρότυπο. Όσο μικρό και να είναι το κοριτσάκι, επηρεάζεται πάρα πολύ από τα λόγια του μπαμπά και θέλει πάντα να έχει προσεγμένη εμφάνιση, άρα θα το. Πολύ καλό. Αυτό μου άρεσε πάρα πολύ, γιατί νομίζω ότι κάτι τέτοια πρέπει να τα δίνουμε πολύ μεγάλη σημασία και τα δίνουν πολύ περισσότερο τα παιδιά χωρίς να το αντιλαμβανόμαστε εμείς, πιστεύω. Έτσι ακριβώς. Στέλλα, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ ευχαριστώ που με καλέσατε. Η κουβέντα μας ήταν πολύ ενημερωτική και σίγουρα θα έχουμε τη χαρά να βρεθούμε κάποια άλλη στιγμή για κάποιο πιο εξειδικευμένο θέμα σε μια άλλη εκπομπή να τα ξαναπούμε. Πολύ ευχαριστώ. Να είσαι καλά. Κάπου εδώ αυτό το σημείο της εκπομπής μας κλείνει. Επιστρέφουμε σε λίγο μετά από ένα μικρό διάλειμμα και πάλι μαζί. Λοιπόν, επιστρέψαμε μετά από το δεύτερο μέρος της εκπομπής και μετά το διάλειμμα για να κλείσουμε με το τρίτο μέρος της εκπομπής μας. Αυτό που περιλαμβάνει την εταιρεία που έχουμε μαζί μας φέρει, τη Βιταμέλεια. Υγεία και ομορφιά με τη Βιταμέλεια, λοιπόν, είναι το τρίτο μέρος της εκπομπής μας. Έχουμε φέρει εδώ την υπεύθυνη marketing, την κυρία Διαμαντοπούλου Ρένα. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας, χαίρομαι πάρα πολύ που είμαι κοντά σας. Και εμείς χαιρόμαστε γιατί θα σας έχουμε για αρκετές φορές και θα συζητήσουμε για πολύ ωραία πράγματα. Πολύ ωραία πράγματα και η ιδιότητά σας είναι η ολιστική αισθητική. Τι ακριβώς είναι αυτό? Τι είναι η ολιστική αισθητική? Πολλά προβλήματα αισθητικά του προσώπου και του σώματος έχουν βαθύτερες ρίζες μέσα στον οργανισμό μας. Το άγχος, η κακή διατροφή, η έλλειψη ύπνου, η έλλειψη άσκησης, η δυσκολιότητα, όλα αυτά δημιουργούν και δερματικά προβλήματα, όπως είναι η ακμή, όπως είναι η χαλάρωση, η προώρη γύρανση, η κατακράτηση υγρών, το τοπικό πάχος, η κυταρίτιδα. Η ολιστική αισθητική έρχεται να δει πιο σφαιρικά τον άνθρωπο, διότι μην ξεχνάμε ότι ο άνθρωπος είναι σώμα, ψυχή και πνεύμα.
Άρα αν το κοιτάξουμε βαθύτερα και εξισορροπήσουμε τον οργανισμό του με κάποιες ολιστικές μεθόδους, όπως είναι η συμβουλευτική διατροφή, όπως είναι το ρεζουβάνς και πολλές άλλες που υπάρχουν, θα μπορέσουμε έτσι να έχουμε, χρησιμοποιώντας και στο δέρμα βιολογικά καλλιτικά, όχι χημικά και παραμπέν, να έχουμε ένα αποτέλεσμα 100%. Εκεί λοιπόν βοηθάει η ολιστική αισθητική. Πολύ ωραία είναι αυτά, και να ξεκινήσουμε λίγο να δώσουμε στον κόσμο να καταλάβει σχετικά με την εταιρεία τη Βιταμέλεια, να πούμε λίγα λόγια για να γνωρίσει και ο κόσμος ακόμη περισσότερο, γιατί η Βιταμέλεια είναι ήδη γνωστή. Βιταμέλεια, καταρχήν να ξεκινήσουμε από τον τίτλο. Ναι. Βιταμέλεια σημαίνει καλύτερη ζωή στα λατινικά. Και αυτός είναι ο στόχος της εταιρείας. Και βέβαια είναι διακριτικός τίτλος της ελληνικής εταιρείας πρόληψης υγείας και περιβάλλοντος. Το να βελτιώνουμε τις ζωές των ανθρώπων που αγγίζουμε και να τους βοηθάμε να πετυχαίνουν τους στόχους τους είναι το όραμά μας. Τι κάνει η Βιταμέλεια? Δίνει απλές και φυσικές λύσεις για την υγεία και την ομορφιά, πολύ απλά. Και είμαστε περίπου 2 χρόνια, μας φιλοξενεί η ελληνική αγορά, φιλοξενεί τα πιστοποιημένα προϊόντα της Βιταμέλεια. Ναι. Οι κατηγορίες των προϊόντων είναι οι φυσικές περιτροφές. Στην ανθρώπινη ιστορία, ξέρετε, το διαιτολόγιο συμπεριλάμβανε πολλές φυσικές ουσίες, από τις οποίες εμείς, οι νεότερες γενιές, απομακρυνθήκαμε. Και βέβαια τα αποτελέσματα τα βλέπουμε σήμερα. Καρδιαγγειακές παθήσεις, ζαχαροδιαβήτης, καρκίνη και πολλά άλλα. Είναι καιρός να επιστρέψουμε στη φύση και στα μοναδικά δώρα που μας δίνει. Η Βιταμέλεια έχει όλα τα προϊόντα, νομίζω, Ακριβώς. τα οποία μέσα στις επόμενες εκπομπές θα αναλύσουμε και θα έχουμε τη χαρά να τα δούμε. Ναι, βέβαια. Αυτή είναι η πρώτη κατηγορία. Ακριβώς. Μετά έχουμε ένα φίλτρο νερού εξαιρετικό, για ποιοτικό νερό, οικολογικά καθαριστικά, τα οποία είναι βιοδιασπόμενα, μη τοξικά, και βέβαια με μεγάλη χαρά, έτσι θα παρουσιάσουμε σήμερα παρέα, φυσικές συνταγές ομορφιάς για την αναγέννηση της επιδερμίδας με βιολογικά καλλιντικά. Εδώ βλέπουμε και τις κάρτες που αρχίζουν να περνάνε σιγά σιγά, για να αρχίσουμε να ξεκινάμε να συζητούμε λίγο για το θέμα βιολογικά καλλιντικά. Βεβαίως. Πρόκειται για μια βιολογική σειρά καλλιντικών, Ναι. με συστατικά βιολογικής καλλιέργειας, χωρίς παραμπέν, χωρίς σιλικόνη, χωρίς συνθετικές ουσίες, χωρίς χρωστικές. Ναι. Και εδώ μπορούμε πραγματικά να τα γνωρίσουμε μέσα από τις κάρτες. Ξεκινήσαμε, η προηγούμενη κάρτα αφορούσε τη βιολογική θεραπεία στο δέρμα μας με peeling προσώπου, για να έχουμε λαμπερή και ανανεωμένη όψη, και μάσκα αποτοξίνωσης με μέλι και βασιλικό πολτό. Και εδώ βλέπουμε τα προϊόντα καθαρισμού για το πρόσωπο. Βιολογικό γαλάκτωμα με ασάι, το οποίο ασάι τι κάνει? Δεσμεύει τις ελεύθερες ρίζες, ενισχύοντας την υγεία των κυτάρων. Βιολογική λοσιόν, βιολογικός αφρός καθαρισμού και για τους άντρες, για το ξύρισμά του, ένας υπέροχος αφρός. Ναι. Παρακάτω θα δούμε 24 ώρες κρέμες, βιολογικές κρέμες 24 ώρες βάσης, με αλόη, μαστίχα, σπιρουλίνα και πρόπολη. Και βέβαια για την ιδιαίτερη φροντίδα των ματιών, Ναι. γιατί πραγματικά τα μάτια μας χρειάζονται μια ιδιαίτερη φροντίδα. Ναι. Βιολογική κρέμα με ιαλουρονικό και βασιλικό πολτό. Αντιρρητιδική κρέμα με κιουτέν και υποφαές. Το κιουτέν είναι ένα συνένζυμο που δίνει ενέργεια στα κύτταρα. Ένα συνένζυμο που το έχουμε μέσα μας από τη στιγμή που γεννιόμαστε. Μειώνεται με το πέρασμα του χρόνου, άρα έρχεται εδώ η κρέμα με το κιουτέν να το αναπληρώσει. Έχουμε επίσης τη βιολογική κρέμα Διspot με πυκνογενόλη για τον αποχρωματισμό των πανάδων και των δυσχρωμιών. Βιολογική κρέμα νύχτας με ιαλουρονικό. Λιποδιαλυτική κρέμα σώματος που είναι και πολύ επίκαιρη τώρα, με φυσική καφεΐνη. Δρά κατά της κυταρίτιδας φυσικά η καφεΐνη. Βιολογικά σαμπουάκια αφρόλουτρα για όλη την οικογένεια. Και φυσικά αντιλιακά που θα δούμε παρακάτω. Για μικρούς και μεγάλους βέβαια. Και το σημαντικό εδώ στα αντιλιακά μας είναι για όλη την οικογένεια. Είναι με σπιρουλίνα, με βιταμίνη C, μαστίχα χείου και με ελαιόλαδο. Βλέπετε ότι πέρα από την αντιλιακή προστασία έχουμε και μία τροφή στο δέρμα που θα δώσουμε. Ναι. Body butter, το γαλάκτωμα σώματος και after sun με εκχύλισμα ροδιού. Πολύ φυσικά Ένα προϊόντα. πολύ σπουδαίο προϊόν. Και βέβαια βιολογική κρέμα χεριών με ρόδι και πράσινο τσάι. Και εδώ έχουμε ένα συνδυασμό αυτών των δύο συστατικών, που μειώνει τις πανάδες στα χέρια μας. Ένα πρόβλημα των περισσότερων γυναικών. Και βέβαια το βιολογικό λάδι ζοζόμπα, βλέπετε και το καρπό μέσα στο μπουκαλάκι. Ένα 100% φυσικό προϊόν, ένα φυσικό λάδι, ένα από τα καλύτερα λάδια στον κόσμο.
Και βέβαια δεν θα ξεχάσουμε και την αποσμητική φροντίδα για όλη την οικογένεια, που μας δίνουν όχι μόνο προστασία από την κακοσμία του υδρότα, αλλά μας προστατεύουν και την υγεία μας, γιατί δεν περιέχουν αλουμίνιο, δεν περιέχουν παραμπέν. Όπως τα περισσότερα αποσμητικά του εμπορίου. Αυτό θα έλεγα ότι φοβόμαστε να χρησιμοποιήσουμε αποσμητικά και αποφεύγουμε, αλλά νομίζω ότι με αυτά που μας λέτε δεν είναι δύσκολο να έχουμε το αποσμητικό πάντοτε. Είναι απολύτως φυσικά αποσμητικά. Πρέπει να το χρησιμοποιούμε. Υπάρχουν πάρα πολλά προϊόντα από ό,τι βλέπω, κυρία Διαμαντοπούλου, για μεγάλη γκάμα, δηλαδή και για το σώμα και για το πρόσωπο και για τον άντρα και για τη γυναίκα και για το παιδί. Και έχουμε και ενδεικτικά φέρει κάποια εδώ προϊόντα. Και καλό θα ήταν να μιλήσουμε λίγο για ένα επαναστατικό προϊόν, το οποίο είναι το ιδιαίτερο, θα έλεγα, αυτής της εποχής που πρέπει να συζητήσουμε. Είναι το πομελουράν. Πομελουράν. Είναι ένα ιδιαίτερο προϊόν και θα σας αφήσω να μας εξηγήσετε μερικά πράγματα γι' αυτό. Πραγματικά, έτσι, με μεγάλη περηφάνεια το παρουσιάζω αυτή τη στιγμή. Είναι μια έρευνα πολλών ετών από το Πανεπιστημιακό Τμήμα Φαρμακολογίας και το Νοσοκομείο Ανδρέας Συγκρός. Είναι το ευρέως γνωστό ιαλουρονικό. Είναι το lifting που κάνουν οι πλαστικοί χειρούργοι, το ενέσιμο. Εμείς τι κάναμε αυτή τη στιγμή? Πήραμε το ιαλουρονικό που είναι χαμηλού μοριακού βάρους, αφαιρέσαμε τη σύριγγα που είναι το σημείο, το θέμα του πόνου εκεί, το δύσκολο, πολύ σωστά, και εφόσον αφαιρέθηκε η σύριγγα, κάνουμε τοπική εφαρμογή επάνω στη ρητίδα. Το αποτέλεσμα είναι εξαιρετικό και άμεσα ορατό. Το πομελουράν ονομάστηκε έτσι γιατί συνδυάσαμε το ιαλουρονικό χαμηλού μοριακού βάρους, πάλι το λέω για δεύτερη φορά, και το ρόδι, το εκχύλισμα από το ρόδι. Ο συνδυασμός αυτών των δύο μας δίνει γέμισμα της ρητίδας, βαθιά ενυδάτωση, σύσφυξη και προστασία από την αντιλιακή ακτινοβολία. Επιπλέον, αυτός ο συνδυασμός είναι ιδανικός γιατί εμποδίζει την καταστροφή του κολαγόνου, ενισχύει τα νέα κύτταρα, την αναγέννηση νέων κυττάρων και τα προστατεύει από τις ελεύθερες ρίζες. Άρα είναι ένα εξαιρετικό προϊόν που μπορούμε πλέον έτσι με χαρά εμείς οι γυναίκες να πούμε ότι ναι, μπορούμε να μειώσουμε πλέον τις ρητίδες με φυσικά δραστικά συστατικά. Πολύ σημαντικό. Νομίζω έχουμε και κάποιο δείγμα εδώ. Θα ήταν καλό να το δείξουμε και στον κόσμο που μας παρακολουθεί. Τι είναι αυτό, με τι τρόπο και σε ποια συσκευασία έρχεται? Είναι ένα κουτάκι το οποίο περιέχει 3 σύριγγες. Η σύριγγα αυτή είναι σφραγισμένη, δεν παίρνει οξυγόνο. Μία σύριγγα διαρκεί περίπου 10 με 15 μέρες. Σε καθημερινή βάση η εφαρμογή γίνεται κάθε πρωί σε καθαρό δέρμα. Έχει έναν αντάπτορα αυτή η σύριγγα, όπου τον τοποθετούμε κάθε πρωί, κατά αυτόν τον τρόπο, κάνοντας μία πολύ μικρή στροφή και μετά απευθείας επάνω στη ρητίδα κάνουμε μία εφαρμογή, μία στακνίτσα, και ήδη αυτό που έριξε είναι πάρα πολύ, και αρχίζουμε και το απλώνουμε σε καθαρό δέρμα. Σε καθαρό δέρμα, ακριβώς. Σε καθαρό δέρμα. Μπορούμε να κάνουμε χτυπηματάκια. Είναι καλό γιατί γίνεται και μάτωση στην επιδερμίδα μας. Οπότε με αυτό το τρόπο απορροφάται, βαθιά ενυδάτωση, σύσφυξη, γέμισμα σιγά σιγά της ρητίδας. Ένα εξαιρετικό προϊόν για να πούμε ότι πλέον μπορούμε να έχουμε ένα πρόσωπο χωρίς ρητίδες. Χωρίς ρητίδες. Θα ήθελα να σας ρωτήσω, κυρία Διαμαντοπούλου, από ποια ηλικία μπορούμε να ξεκινήσουμε να χρησιμοποιούμε αυτό το καταπληκτικό προϊόν? Στα βιολογικά προϊόντα γενικότερα δεν έχουμε ηλικία, έχουμε τύπο δέρματος. Ανάλογα λοιπόν τις ανάγκες κάθε επιδερμίδας. Μπορεί να είναι μια κοπέλα 25 ετών, η οποία έχει ένα δέρμα το οποίο είναι κάπως ταλαιπωρημένο, είτε λόγω της δουλειάς της, είτε γιατί καπνίζει, οπότε να χρειάζεται να το βάλει. Σίγουρα όμως από την ηλικία των 35 και μετά, που το δέρμα έτσι κι αλλιώς χρειάζεται, θα το βάλει οποιαδήποτε γυναίκα. Εγώ θα ήθελα να ρωτήσω ότι γίνεται και ένα συνδυασμός και εσωτερικής καλής διατροφής και με τα προϊόντα τα άλλα που έχετε, τα σκευάσματα. Δηλαδή είναι ένα σύνολο διαφόρων πραγμάτων που φέρουν ένα καλό αποτέλεσμα. Ακριβώς. Είναι αυτό που είπαμε και στην αρχή για την ολιστική αντιμετώπιση. Ακριβώς, όπως το λέτε και εσείς, έτσι. Γιατί το Q10 που είπαμε προηγουμένως ότι περιέχουν οι κρέμες, υπάρχει και σε τρόφιμο.
Το τρώμε εσωτερικά, ενισχύουμε τον οργανισμό μας, το βάζουμε και σε κρέμα. Οπότε έχουμε είναι ένα συνολικό ιδανικό το αποτέλεσμα. Ναι. Ακριβώς. Να ρωτήσω λίγο σχετικά με τα καλλυντικά. Τι διαφορά έχουν από άλλες εταιρείες και γιατί, ας πούμε, να προτιμήσει ο κόσμος τα δικά σας καλλυντικά? Εμείς εδώ στη Β' Μέλεια δημιουργήσαμε όχι απλά φυτικά, όχι απλά φυσικά, αλλά βιολογικά καλλυντικά με σούπερ τροφές μέσα. Αυτό νομίζω ότι τα λέει όλα. Είναι συστατικά τα οποία είναι ιδιαίτερα και μοναδικά ως προς το αποτέλεσμά τους. Εκτός αυτού, οι τιμές είναι πάρα πολύ προσιτές. Αν σκεφτείτε, να το πω με ένα παράδειγμα, κάποιος πηγαίνει στη Λαϊκή, πολύ απλό παράδειγμα, πηγαίνει στη Λαϊκή και αγοράζει ντομάτες. Υπάρχει και μια άλλη Λαϊκή, βιολογική Λαϊκή, που υπάρχουν βιολογικές ντομάτες που είναι αρκετά πιο ακριβές. Εμείς αυτό που κάναμε, τα βιολογικά καλλυντικά μας, να τα έχουμε σε πάρα πολύ προσιτές τιμές, ώστε να μην χρειάζεται ο κόσμος να δίνει μεγάλα ποσά, πολλά χρήματα. Πολλά χρήματα. Έχετε σκευάσματα, με λίγα λόγια, τα οποία χρησιμοποιούνται και αυτά σε συνδυασμό μαζί με τις κρέμες και έχουμε το ιδανικό αποτέλεσμα. Και αυτά δεν τα χρησιμοποιούν μόνο γυναίκες, τα χρησιμοποιούν και άντρες. Φυσικά. Και παιδιά και ηλικιωμένοι, γιατί γίνονται διάφορα σεμινάρια. Τις Δευτέρες γίνονται σεμινάρια στη Β' Μέλεια. Κάθε Τετάρτες γίνονται σεμινάρια, στα οποία μπορεί να έρθει όποιος θέλει. Από ό,τι γνωρίζω και εγώ και έχω έρθει, και είναι πολύ ενημερωτικά όλα αυτά που γίνονται κατά διαστήματα. Και νομίζω ότι από εκεί μπορεί να μάθει ο κάθε ένας πώς να αντιμετωπίσει το δικό του πρόβλημα. Ακριβώς. Και τι πρέπει κατά τη δική του κριτική να χρησιμοποιήσει για το καλύτερο αποτέλεσμα στο δέρμα του και γενικά στην υγεία του. Και βέβαια υπάρχουν και πάντα ειδικοί που μπορούν να συμβουλεύσουν. Έτσι. Οι ειδικοί είναι το σημαντικότερο, νομίζω. Ακριβώς. Γιατί ο καθένας έχει την ειδική του περίπτωση, θα έλεγα. Σωστά. Και εξειδικευμένα. Τι έχει να κερδίσει κάποιος χρησιμοποιώντας τα καλλυντικά? Αυτή είναι ωραία ερώτηση, ναι. Αυτό που έχει να κερδίσει κάποιος πρώτα απ' όλα είναι η υγεία του. Ναι. Και θα σας το πω πάλι με ένα απλό παράδειγμα. Σκεφτείτε ότι το δέρμα μας δεν είναι μία πανοπλία που μας προστατεύει σε ό,τι του βάζουμε. Ένα έμπλαστρο που βάζουμε για να κόψουμε το τσιγάρο και το βάζουμε στο μπράτσο μας, έχει κάποιες ουσίες που περνάνε μέσα από το δέρμα μας και δίνουν εντολή στον εγκέφαλο ότι ναι, δεν θέλω να καπνίσω. Σκεφτείτε λοιπόν τελικά ότι το δέρμα είναι ένα σφουγγάρι. Ό,τι του βάλουμε θα εισχωρήσει μέσα μας. Είναι το τρίτο μας νεφρό. Αν εμείς του δίνουμε χημικά και παραμπέν, τότε κάποια στιγμή, τουλάχιστον εμείς οι γυναίκες, όλα τα χημικά και τα παραμπέν, η πρώτη λιπόδης μάζα που βρίσκουν είναι το στήθος μας. Γι' αυτό και έχουμε αύξηση του καρκίνου του μαστού. Λεμφαδένες. Ακριβώς. Άρα το πιο σημαντικό είναι ότι κάποιος κερδίζει υγεία και εξωτερικά και εσωτερικά. Το δεύτερο και αρκετά σημαντικό είναι ότι δεν υπάρχει περίπτωση να βάλει πιο βαθιά το χέρι του στην τσέπη για να αγοράσει τέτοιου είδους προϊόντα. Οι τιμές είναι σαν του φαρμακείου, σαν τα καταστήματα καλλυντικών και θα έλεγα σε αρκετές περιπτώσεις και χαμηλότερες. Έρχονται από το εξωτερικό τα προϊόντα? Όχι, από το εξωτερικό δεν έρχονται, γιατί θα ήταν αστείο να λεγόμαστε κιόλας ελληνική εταιρεία πρόληψης υγείας και περιβάλλοντος. Δηλαδή να παίρναμε ένα βαζάκι, να βάζαμε την ετικέτα μας και αυτό να ήταν όλο. Όχι. Έχουν σχεδιαστεί εδώ και παράγονται εδώ εξ ολοκλήρου και με αυτόν τον τρόπο δίνουμε δουλειά σε ελληνικά χέρια. Αλλά θέλω να τονίσω και κάτι άλλο, ότι είμαστε η απάντηση σε αυτούς που λένε ότι οι Έλληνες δεν μπορούν να φτιάξουν βιολογικά προϊόντα, ποιοτικά μάλλον προϊόντα. Λοιπόν, και ποιοτικά προϊόντα μπορούμε να φτιάξουμε και παγκόσμιες πρωτοτυπίες μπορούμε να κάνουμε. Γιατί μια πρωτοτυπία είναι το πομελουράν. Μια άλλη πρωτοτυπία που θα τα συζητήσουμε σε μια άλλη εκπομπή είναι το υγρό για το ηλεκτρονικό τσιγάρο, το οποίο είναι βιολογικό. Με πυκνογενόλη, με κουρκουμά, με τροφές μέσα. Ναι. Θα τα πούμε σε μια άλλη εκπομπή. Να ρωτήσω τώρα με ποιο τρόπο διοχετεύονται αυτά τα προϊόντα που υπάρχουν στην αγορά. Τα προϊόντα διοχετεύονται στην αγορά, δεν υπάρχουν στα καταστήματα. Ναι. Μπορεί κάποιος να απευθυνθεί απευθείας στην εταιρεία. Εδώ στη Θεσσαλονίκη είμαστε στην οδό Κουντουριό του 3, στο λιμάνι. Το τηλέφωνο είναι 2310 552 900.
μπορεί κάποιος να απευθυνθεί απευθείας στην εταιρεία ή με ένα τηλέφωνο του να ζητήσει έναν πιστοποιημένο συνεργάτη μας, να τον ενημερώσει εκείνος και να δει τις ανάγκες του και να τον συμβουλέψει σωστά. Ναι. Επιπλέον, μια που ήρθε έτσι, θα δράξω και την ευκαιρία, μια που ήρθε η ευκαιρία εδώ τώρα να το πούμε και αυτό, ότι επειδή βλέπουμε ενδιαφέρον εδώ στη Βόρεια Ελλάδα και η εταιρεία έχει μια έτσι αρκετά ανωδική πορεία, ζητάμε συνεργάτες, ζητάμε αντιπροσώπους εδώ στην Βόρειο Ελλάδα, βεβαίως. Εάν κάποιοι από το κοινό που μας παρακολουθούν ενδιαφέρονται να έρθουν σε επαφή μαζί μας, τα τηλέφωνα τα είπα προηγουμένως, ή μπορούν στο 694-277-4904, αν θυμάμαι καλά το τηλέφωνο, να στείλουν ένα μήνυμα με τη λέξη συνεργασία και το ονοματεπώνυμό τους και εμείς θα έρθουμε σε επικοινωνία μαζί τους. Η χρέωση είναι απλή SMS, δεν θέλω να προβληματίζεται ο κόσμος. Εκτός από αυτό όμως και κάποια θεραπεία νομίζω μπορεί να γίνει. Έχετε και κάτι άλλο έτσι υπέροχο. Ναι, βέβαια. Θα κάνουμε ένα μεγάλο έτσι δώρο στους τηλεθεατές και στις τηλεθεάτριες που μας βλέπουν. Θα δώσουμε θεραπείες με το ιαλουρονικό, χωρίς βελόνα, ναι, είναι το καινούργιο μας προϊόν. Μπορούν να κάνουμε λοιπόν μία υπέροχη θεραπεία με το ιαλουρονικό, να στείλουν μήνυμα στο 694-277-4904 με το ονοματεπώνυμό τους και το τίτλο της εκπομπής μαζί με την Πολίνα. Και εμείς θα έρθουμε σε επαφή μαζί τους για να κάνουν αυτή τη θεραπεία. Είτε σε Αθήνα βρίσκονται, είτε Θεσσαλονίκη. Ναι, να ξαναπούμε τον αριθμό 6942-774-904 είναι ο αριθμός, τον διαβάζω λίγο διαφορετικά εγώ. Ναι, καλά κάνετε, πιο σωστά. Απλά με αυτό τον αριθμό μπορούν να στείλουν ένα SMS, όπως είπαμε, να γράψουν το ονοματεπώνυμό τους, τον τίτλο της εκπομπής μας μαζί με την Πολίνα και θα κερδίσετε μια υπέροχη θεραπεία. Και γιατί όχι, μια ενημέρωση στο κέντρο της Βιταμέλεια εδώ στη Θεσσαλονίκη. Θα είναι χαρά μας. Πραγματικά νομίζω ότι όλα τα προϊόντα της Βιταμέλεια είναι ένα και ένα εκλεκτά και εδώ αυτά που μας έχετε φέρει, επειδή έχουμε λίγο χρόνο, αν και νομίζω θα μας πούνε από το κοντρόλ πόσος χρόνος μας έχει μείνει, να σχολιάσουμε λίγο αυτά τα προϊόντα που μας έχετε φέρει. Βεβαίως. Πρώτα απ' όλα έχουμε το αντιλιακό σώματος. Ναι. Ο ήλιος πρέπει να είναι φίλος μας και όχι εχθρός μας. Πώς όμως, χρησιμοποιώντας πάντα αντιλιακό, δεν θα πρέπει να το ξεχνάμε, 40 δίκτυ προστασία, για μικρά παιδάκια μπορούν να το χρησιμοποιήσουν με σπιρουλίνα, μαστίχα, ελαιόλαδο, βιταμίνη Ε. Το αντιλιακό, ας μάθει ο κόσμος ότι δεν πρέπει να το χρησιμοποιεί μόνο όταν πηγαίνει στη θάλασσα. Θα πρέπει σε καθημερινή βάση, φεύγοντας από το σπίτι μας, βγαίνοντας έξω, να βάζουμε το αντιλιακό μας. Εδώ θα σας διακόψω, γιατί νομίζω ότι αυτό το αντιλιακό πρέπει να χρησιμοποιείται και τα παιδιά πάνε σχολείο. Παίζουν, βγαίνουν στην αυλή. Τα χέρια τα δικά μας χρειάζονται, αν και έχετε ιδιαίτερο προϊόν. Νομίζω ότι αυτό πρέπει να βρίσκεται πάντοτε μέσα σε μια τσάντα ή σε ένα σημείο στο οποίο όλη η οικογένεια να μπορεί να το παίρνει και να το χρησιμοποιεί. Και θα ήθελα μία απλή ερώτηση πάνω στο αντιλιακό. Αυτά τα προϊόντα, άμα μείνουν στον ήλιο, χαλάνε, δηλαδή η διατήρησή τους και ο τρόπος που μπορούν να τα συντηρήσουν θέλει ιδιαίτερες συνθήκες ή απλά να μην το βλέπει ο ήλιος για να μην πάθει κάποια ζημιά? Κοιτάξτε να δείτε, ιδιαίτερες συνθήκες δεν χρειάζονται. Βέβαια, κανένα προϊόν δεν αντέχει πολύ στον ήλιο. Δεν αντέχει για πάρα πολύ στον ήλιο. Αρχίζει σιγά σιγά και μπορεί να αλλοιωθεί. Ναι. Εκτός αυτού ζεσταίνεται κιόλας, οπότε δεν είναι καλή μετά η υφή του όταν το βάλουμε στο δέρμα μας. Πρέπει να προσέχουμε και λίγο επομένως τις συσκευασίες των προϊόντων και πού τα διατηρούμε. Και όταν το έχουμε μαζί μας στη θάλασσα θα μπορούμε να το καλύψουμε με κάτι, οπότε είναι ανασφαλή. Να μην πολύ ζεσταίνεται. Κάποια άλλα προϊόντα που έχουν έρθει εδώ? Εδώ θα ήθελα να πω για την κρέμα χεριών 2 λόγια, η οποία είναι εξαιρετική. Για αυτή την κρέμα, όπως και για το Body Butter After Sun, συνεργαστήκαμε με το νοσοκομείο πάλι Ανδρέας Συμπρός. Είναι εξαιρετικά προϊόντα, βιταμίνη C και ρόδι, εκχύλισμα από ρόδι. Είναι για τις πανάδες και τις δυσχρωμίες και πραγματικά μέσα σε ένα μήνα κάποια γυναίκα βλέπει αποτέλεσμα χρησιμοποιώντας συστηματικά αυτή την κρέμα. Όταν λέμε συστηματικά εννοείται πάνω από 3 φορές την ημέρα, γενικά όποτε
θυμόμαστε, μπορούμε να πλένουμε τα χέρια μας, να ξαναβάλουμε κρεμούλα. Αν το θέλουμε, ναι, αλλά νομίζω ότι 2 φορές την ημέρα είναι αρκετές, γιατί καλύπτει πάρα πολύ καλά, ενυδατώνει πάρα πολύ σωστά. Είναι αρκετές 2 φορές την ημέρα να τη χρησιμοποιούμε. Εγώ θα έλεγα ότι το βράδυ που πριν κοιμηθούμε, καλό θα είναι να την αφήνουμε στο δέρμα μας, γιατί τότε γίνεται και η καλύτερη δουλειά. Ανανέωση μεν των κυτάρων, αλλά και απ' την άλλη μένει επάνω στο δέρμα. Τόσες ώρες που κοιμόμαστε είναι φίλος και καλός σύμμαχος στην ομορφιά μας. Συμφωνώ απολύτως. Και εδώ θα ήθελα να προσθέσω κάτι, μια που είπατε, αναφερθήκατε στη νύχτα, το βράδυ που πέφτουμε να κοιμηθούμε. Είναι πολύ σημαντικό κάθε γυναίκα πριν κοιμηθεί να χρησιμοποιεί κρέμα νύχτας. Οι περισσότερες γυναίκες, διαπιστώνω με λύπη, ότι δεν το κάνουν αυτό. Και όμως η κρέμα νύχτας είναι η τροφή μας. Είναι η τροφή ακριβώς. Είναι η τροφή μας. Δηλαδή, ο οργανισμός είναι σε ηρεμία. Δεν είναι στρεσαρισμένος. Δεν καπνίζουμε. Δεν είμαστε έξω στη ρύπανση. Δεν κάνει συσπάσεις στο δέρμα μας. Ακριβώς. Οπότε, τι καλύτερο, εφόσον θα είμαστε σε αυτή την ηρεμία, να βάλουμε και την κρέμα μας και να κοιμηθούμε. Θα ξυπνήσουμε το πρωί και θα είμαστε ανανεωμένες. Ανανεωμένο δέρμα. Πραγματικά νομίζω ότι αυτές οι συμβουλές εκτός των άλλων είναι ό,τι καλύτερο, και πιστεύω ότι με αυτά τα προϊόντα που φέρατε σήμερα καλύψαμε ένα μέρος από τη θεραπεία την εξωτερική, θα έλεγα. Σήμερα η κουβέντα μας αφορούσε γενικά τη βιταμέλεια. Να κάνουμε μια επανάληψη, αν θέλετε, το πού βρίσκεστε, για να καταλάβει ο κόσμος το χώρο που βρίσκεται, γιατί και στην Αθήνα έχετε εγκαταστάσεις και στη Θεσσαλονίκη. Ναι. Η Βιταμέλεια είναι μια μεγάλη εταιρεία, η οποία και στη Θεσσαλονίκη έχει μια μεγάλη έδρα που μπορούν να επισκεφτούν όσες κυρίες θέλουν το χώρο σας και να πάρουν τις συμβουλές. Ακριβώς. Λοιπόν, στη Θεσσαλονίκη πρώτα απ' όλα, μια που είμαστε εδώ, είμαστε στην οδό Κουντουριώτου 3, στο λιμάνι. Στον 6ο όροφο είναι τα παλιά γραφεία της Ολυμπιακής, που είναι γνωστά στον κόσμο νομίζω. Το τηλέφωνο είναι 2310 552 900. Και στην Αθήνα είμαστε Εθνάρχου Μακαρίου 56, στον 1ο όροφο, κοντά στο μετρό του Αγίου Αντωνίου, στο Περιστέρι. Και το τηλέφωνο μας είναι 210 5779 955. Πολύ καλά. Νομίζω ότι ολοκληρώσαμε τον πρώτο κύκλο ενημέρωσης των τηλεθεατών μας σχετικά με την εταιρεία Βιταμέλεια και τα προϊόντα. Κυρία Διαμαντοπούλου, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη σημερινή αυτή συνάντηση που είχαμε εδώ. Κάπου εδώ θα κλείσουμε με το σημείο αυτό τη σημερινή μας εκπομπή. Σας κρατήσαμε συντροφιά 1,5 ώρα. Σας ευχόμαστε ένα καλό βράδυ. Γεια σας.